ζήτημα με το οποίο μέχρι σήμερα θεωρεί το ταμπού στον δημόσιο διάλογο και συγκεκριμένα αυτό της προσέγγισης των σχέσεων Εκκλησίας και Αριστεράς με αφορμή το συνέδριο που πραγματοποιήθηκε στις 22 και 23 Ιανουαρίου στη Θεσσαλονίκη με πρωτοβουλία του Τμήματος Θεολογικής του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου και σε συνεργασία με την Ιερά Σύνοδο της Εκκλησίας στην αίθουσα τελετών της παλιάς Φιλοσοφικής Σχολής. Υπάρχει περιθώριο διαλόγου και συνεργασίας ανάμεσα στην Εκκλησία και την Αριστερά, παρά το γεγονός ότι οι σχέσεις τους έχουν περάσει από 40 κύματα, όπως προκύπτει από τις τοποθετήσεις των δύο πλευρών στο Επιστημονικό Συνέδριο, Εκκλησία και Αριστερά. Είναι βέβαιο ότι συζητούμε αυτό το θέμα καθώς βρισκόμαστε στο μέσο μιας τρομακτικής κρίσης που παίρνει τα χαρακτηριστικά ανθρωπιστικής κρίσης. Επομένως, είμαστε υποχρεωμένοι να συζητήσουμε για το τι μπορεί να κάνει η Εκκλησία και όσον αφορά το προνοιακό και φιλανθρωπικό έργο που ήδη γνωρίζει και μας το παρουσιάζει. Ελπίζουμε από το ακούσουμε με λεπτομέρειες. Και όσον αφορά τις υποχρεώσεις απέναντι στην πολιτεία. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος έστειλε συγχαρητήριο τηλεγράφημα, ενώ ο Αρχιεπίσκοπος Ιερώνυμος, που είχε προσκληθεί τεμπαρέστη, και τον εκπροσώπησε ο Μητροπολίτης Θεσσαλονίκης Άνθιμος, ο οποίος είπε ότι οι υποχρεώσεις κράτησαν τον Αρχιεπίσκοπο στην Αθήνα. Σε αυτή τη δυσκολία είμαστε όλοι στον ίδιο δρόμο και πρέπει να είμαστε ενωμένοι χωρίς διχασμούς, είπε ο Μητροπολίτης Θεσσαλονίκης Άνθιμος. Οι σχέσεις Εκκλησίας με την Αριστερά είναι πιστοί χριστιανοί που υπάρχουν στην Αριστερά. Τόνισε και υπολογίζει ότι περίπου το 95% του κόσμου της Αριστεράς ανήκει σε αυτή την κατηγορία. Πρόσθεσε πως δεν μπορεί να χαρακτηρίζονται εχθροί για την Εκκλησία όσοι έχουν αριστερή συνείδηση και για τις αντιδράσεις που υπήρξαν από ιεράρχες και δυνάμεις της αριστεράς κατά του συνεδρίου, είπε ότι δεν τον ταράζουν ούτε τον εκνευρίζουν. Από τις τοποθετήσεις στο συνέδριο φαίνεται ότι η συγκυρία της οικονομικής κρίσης δίνει την ευκαιρία να συναντηθούν πρωτοβουλίες Εκκλησίας και της Αριστεράς σε κοινωνικό επίπεδο και ταυτόχρονα να παραμείνουν δύο πλευρές στις διακηρυγμένες θέσεις τους. Η παρουσία μας εδώ δεν είναι απλώς παρουσία καλών προθέσεων. Είναι συνειδητοποίηση πολλών εξημών ότι τα πράγματα έχουν αλλάξει. Και γι' αυτό ήρθαμε. Και γι' αυτό είπαμε ναι. Δεν είπαμε ούτε για να ικανοποιήσουμε κάποιους, ούτε για να φανούμε. Αλλά γιατί θέλουμε αυτή τη στιγμή να αποτινάξουμε από πάνω μας πράγματα που μας βαραίνουν. Όπως το ότι είμαστε βραχίωνας κρατικής εξουσίας. Τέλειωσε. Το συνέδριο αυτό μπορεί να αποδειχτεί και ιστορικό βήμα, υπογράμμισε ο γραμματέας του ΣΥΡΙΖΑ και του Ενωτικού Κοινωνικού Μετώπου, Δημήτρης Βίτσας, ο οποίος παρατήρησε πως έπρεπε να έχει γίνει χρόνια πριν και αναγνώρισε ότι έχει ευθύνες και αριστερά για την καθυστέρηση. Τόνισε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ επιμένει στις θέσεις του σχετικά με το διαχωρισμό του κράτους από την Εκκλησία και την αξιοποίηση της εκκλησιαστικής περιουσίας. Η οποιαδήποτε επιδίωξη ή πρόταση για ανταποδοτική αξιοποίηση της εκκλησιαστικής περιουσίας υποφελία των πολιτών δεν βρίσκει τη διοικούσα Εκκλησία αντίθετη, αρκεί να υπάρξει μια τέτοια νομοθετική ρύθμιση που θα προβλέπεται ότι το νομικό πρόσωπο της Εκκλησίας θα κάνει την κατανομή και την προσφορά, γιατί μέχρι σήμερα για τις τόσες χιλιάδες στρέμματα που η Εκκλησία προσέφερε για τους ακτήμονες ουδέποτε πληροφορήθηκε ποια ήταν η τύχη αυτών των εκτάσεων, όσοι και ποιοι ακτήμονες τα εκμεταλλεύονται μέχρι σήμερα. Όσον αφορά τις αντιδράσεις για το συνέδριο από μέρος Εκκλησίας και της Αριστεράς, τόνισε ότι υπάρχουν άνθρωποι και θεσμοί οι οποίοι αντιδρούν είτε από ιδεολογικές ή κρατικίστικες αιμονές ή και από ίδια συμφέροντα, αλλά ο ίδιος νομίζει πως η μεγάλη πλειοψηφία της κοινωνίας το βλέπει θετικά. Ως ΣΥΡΙΖΑ έχουμε εκφέρει και στο πρόγραμμά μας ότι είναι αναγκαίος ο διαχωρισμός κράτους Εκκλησίας και σε θεσμικό επίπεδο. Εξάλλου βέβαια και στο εσωτερικό της Εκκλησίας πληθαίνουν οι φωνές που υποστηρίζουν ότι η πρόσδεσή της με το κράτος αλλοιώνουν τα χαρακτηριστικά της και της προβάλλει την εκπλήρωση της αποστολής της. Ο κοσμήτορας Θεολογικής Σχολής του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, Μιχαήλ Τρίτος, υποστήριξε ότι οι δύο πλευρές πρέπει να προχωρήσουν σε μια τίμια αυτοκριτική και να εγκαταλείψουν θέσεις που μέχρι σήμερα οδηγούσαν σε προκαταλήψεις και αγκυλώσεις, επισημαίνοντας ότι η ορθόδοξη ζωή αποτελεί χώρο ζήμωσης για την κοινωνία.
Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Πράγματι, η διοργάνωση ενός τέτοιου συνεδρίου αποτελεί είδηση. Αποτελεί μείζον γεγονός για χαλεπούς καιρούς που πρέπει να αναδείξουμε την φιλαλληλία, την κοινωνική συνοχή, την κοινωνική αλληλεγγύη και να εκλάμψουν ως πραγματικός λόγος η φιλανθρωπία, η συμπόνια, ο εξανθρωπισμός, πέρα από δογματισμούς και προκαταλήψεις. Για όλα αυτά τα θέματα θα κουβεντιάσουμε θέματα που θεωρούνται μέχρι σήμερα ταμπού, τουλάχιστον στο δημόσιο διάλογο, και συγκεκριμένα σε αυτόν των σχέσεων και της προσέγγισης της Εκκλησίας και της αριστεράς, ζητήματα διαχρονικά αν θέλετε, που είχαν βγει στο προσκήνιο και όσον αφορά τις σχέσεις μεταξύ Εκκλησίας και αριστεράς, αλλά και τον τρόπο που προσέγγιζε η αριστερά τα θέματα που απασχολούσαν την θεσμική διοικούσα Εκκλησία και την πολιτεία. Κοντά μας εκλεκτοί καλεσμένοι, ο πατήρ Θεόδωρος Ζήσης, καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ. Πάτερ, ομότιμος καθηγητής θεολογίας του Πανεπιστημίου του Αριστοτελείου, Πανεπιστημίου της Έδρας Πατερολογίας, με μια πλούσια θα λέγαμε συγγραφή θεολογικών κειμένων και μια πολύ σημαντική ποιμαντική διαδρομή. Ευχαριστώ. Κοντά μας ο κύριος Πάνος Τριγάζης, διεθνολόγος, καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πολύ. Πολιτιολόγος, πολιτικός επιστήμον, οικονομικός, εμβριθής οικονομικός αναλυτής και στέλεχος της πολιτικής γραμματείας του ΣΥΡΙΖΑ και συγγραφέας. Επιτροπής. Και από τους σύγχρονους διανοητές και της του κινήματος ειρήνης. Και του κινήματος ειρήνης και του Ευρωπαϊκού Κοινωνικού Φόρουμ. Που προσφάτως γράψατε και ένα βιβλίο το οποίο τη χάνει μεγάλης αποδοχής από τον κόσμο. Τίνα is dead. Τίνα is dead. Δηλαδή η Τίνα πέθανε, αλλά δεν πρόκειται περί αστυνομικού μυθιστορήματος. Αλλά είναι ένα πολιτικό βιβλίο. Έχετε εμπνευστεί από τη ρίση της Θάτσερ για τη ρήξη του νεοφιλελευθερισμού. Το ακρονίμιο από μια δήλωση της Θάτσερ. There is no alternative. Δηλαδή δεν υπάρχει εναλλακτική λύση. Ναι, ενώ εμείς λέμε ότι υπάρχει. Και θα έρθει και στη χώρα μας. Θα δούμε αν υπάρχει εναλλακτική λύση με τα αριστερά κινήματα. Κοντά μας είναι ένας σεμνός, κυρίες και κύριοι, ένας σεμνός ποιμένας, ο οποίος επιτελεί λειτουργήμα και αποστολική διακονία, ο πατήρ Σαράντης Σαράντος και πρόεδρος και ιδρυτής της εστίας πατερικών μελετών, ο οποίος κάνει και μια αεραποστολή πάτερ και ένας διαπρίσιος, κυρίες και κύριοι, αγωνιστής της Ορθοδοξίας και ένας σεμνός Λεβίτης. Και ο συγγραφέας κοντά μας, ο κύριος Δημήτρης Ντούσας, μαρξιστής, ο οποίος έχετε γράψει προσφάτως ένα βιβλίο και εκπαιδευτικός και ιδρυτής του ανοιχτού φιλοσοφικού κέντρου Αθήνας. Κλείσαμε φέτος 10 χρόνια. Μάλιστα. Μαρξισμός και σύγχρονη μετανάστευση. Να δούμε τι λύσεις δίνει ο Μάρξ και ο Έγγελ σήμερα. Περιεκτικά θα ήθελα για να ξεκινήσουμε το θέμα που μας απασχολεί. Γιατί ο Μάρξ έχει αγνοηθεί, έχει παραγωνιστεί από την αριστερά. Και έτσι ανοίχτηκε ο δρόμος στην χιτλερική ακροδεξιά, δυστυχώς. Άρα. Και το πρόβλημα, από ό,τι αντιλαμβάνομαι που έριξα μια ματιά στο βιβλίο σας, δεν είναι πλέον στις μέρες μας, σε αυτούς τους χαλεπούς καιρούς που διάγουμε, εθνικό αλλά καθαρά ταξικό. Πρωτίστως. Εκκλησία και αριστερά είναι μια συγκρουσιακή σχέση, αλλά με μια επαναστατικότητα στο κύτταρό της. Κυρία Μιχαλονάκο, εγώ πρέπει καταρχήν να τοποθετηθώ ξεκάθαρα. Μάλιστα. Και να πω ότι ο τίτλος του συνεδρίου «Εκκλησία και αριστερά» είναι παραπλανητικός. Γιατί το λέτε αυτό? Διότι αντιτίθεται με την χριστιανική ηθική και τον σωτηριολογικό λόγο. Θα σας πω για ποιο λόγο. Διότι δεν εκπροσωπούνται ούτε η Εκκλησία ούτε η αριστερά. Οι οργανωτές του συνεδρίου είναι θεολόγοι ή αριστεροί ή αριστερίζοντες. Ανήκουν επομένως στην αριστερά. Από πού εξάγεται αυτό το συμπέρασμα? Εξάγεται, ορισμένοι από αυτούς είναι και στελέχοι του ΣΥΡΙΖΑ στη Θεσσαλονίκη. Μάλιστα. Και εξάγεται από τον αγώνα που έχουν κάνει τον τελευταίο καιρό στα πλαίσια μιας θεολογικής οργανώσεως ονομαζομένης Καιρός,
εναντίον του ορθοδόξου μαθήματος των θρησκευτικών, το οποίο θέλουν να μεταβάλουν σε θρησκεολογικό, να πάψει να είναι ορθόδοξος. Από να είναι ορθόδοξο, να γίνει θρησκεολογικό. Να γίνει θρησκεολογικό, δηλαδή οι μαθητές, αν θέλετε, να γνωρίζουν όλες τις θρησκείες όλων των πολιτισμών. Όλες τις θρησκείες. Επομένως, και από πλευράς Εκκλησίας δεν εκπροσωπείται η Εκκλησία στο σύνολό της, αλλά είναι αριστεροί θεολόγοι που το οργάνωσαν. Και οι ιεράρχες πού ανήκουν? Οι ιεράρχες είναι συμπαθούντες στην κατεύθυνση αυτή. Συμπαθούντες προς την ΣΥΡΙΖΑ και προς τον Αλέξη Τσίπρα. Προς την ομάδα αυτών των θεολόγων. Μάλιστα. Προς την ομάδα είναι φίλοι βέβαια της ομάδας. Ένα τέτοιο, πάτε, ένα τέτοιο συνέδριο ήταν μια έκπληξη σε χαλεπούς καιρούς. Θα αποδώσει όμως, τι πιστεύετε? Θα αποδώσει και καρπούς? Αποδίδει αυτή η συμπάθεια? Πιστεύετε ότι αυτή η συμπάθεια είναι η συμπάθεια του Αρχιεπισκόπου του κυρίου Ιερονίμου προς το πρόσωπο του Αλέξη Τσίπρα? Νομίζω πως δεν θα αποδώσει, και ήδη από ό,τι άκουσα πια κάποιες κριτικές, ο ΣΥΡΙΖΑ δεν μετέβαλε καμία από οι εισηγητές του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν μετέβαλε καμία από τις αρχές. Καμία από τις θέσεις του, ούτε στον χωρισμό εκκλησίας και πολιτείας, ούτε στο θέμα της εκκλησιαστικής περιουσίας, ούτε στο θέμα του μαθήματος των θρησκευτικών. Των θρησκευτικών και των θρησκευτικών συμβόλων. Των συμβόλων. Και για να μην νομίζετε ότι αυτά που λέω δεν ερίζονται, ο κύριος Κουράκης, ο κύριος Μηταφίδης, ένας από τους εισηγητάς, μέλος του ΣΥΡΙΖΑ στην Θεσσαλονίκη, αναφερόμενος σε αυτούς τους θεολόγους, εκφράζεται ότι είναι γνωστή ομάδα θεολόγων προοδευτικών. Λέει, μίλησε με θερμά λόγια για γνωστή ομάδα προοδευτικών θεολόγων της πόλης μας, που δεν έχουν καμιά σχέση με τις γνωστές αγγυλώσεις του θρησκευτικού κατεστημένου. Μάλιστα. Τι εννοούν δηλαδή όταν λέμε στις γνωστές αγγυλώσεις ότι η Εκκλησία τείνει να εξυγχρονιστεί, και από την άλλη αφήνοντας πίσω τις νόρμες του συντηρητισμού, των αγγυλώσεων και των προκαταλήψεων και των ιδεολειψιών? Γι' αυτό λέω ότι δεν εκπροσωπείται η Εκκλησία, η οποία κατά αυτούς είναι κατεστημένο, που έχει αγγυλώσεις, και είναι ορισμένοι προοδευτικοί θεολόγοι μόνον αριστερίζοντες ή αριστεροί, οι οποίοι συνεκάλεσαν το συνέδριο, και από την άλλη πλευρά επίσης ούτε η αριστερά εκπροσωπείται, διότι εκπροσωπείται μόνο μέρος της αριστεράς. Επομένως το Εκκλησία και αριστερά. Μόνο ΣΥΡΙΖΑ δεν συμμετείχαν, ούτε το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, ούτε η Δημάρ. Και επίσης πρέπει να πω ότι αυτός ο διάλογος είναι διάλογος που δεν οδηγεί πουθενά, διότι η Εκκλησία και η αριστερά, να τους πάρουμε τώρα σαν πνευματικά μεγέθη, είναι τελείως ασύμβατα και ασύμπτωτα. Θα τα δούμε στη συνέχεια, Πάτερ. Να πούμε σίγουρα, κυρίες και κύριοι, ότι ένας τέτοιος διάλογος δεν ήταν διάλογος μεταξύ κοφών και παράλληλοι, αν θέλετε, μονόλογοι. Η ίδια σκοτεινή μήτρα του ελληνικού εμφυλίου γέννησε ιδεολειψίες, προκαταλήψεις, ενοχές, εκκλησία και αριστερά, και οριοθετώντας εαυτούς με διαπαραταξιακά ιδεολογικά πρόσημα, κύριε Τριγάζη. Κυρία Μιχαλονάκου, θέλω να ξεκινήσω ως εξής. Δεν είναι τυχαίο ότι προηγουμένως σας είπα ότι ανήκω στο κίνημα ειρήνης εδώ και 40 χρόνια. Και στο κίνημα ειρήνης έχω συναντήσει πάρα πολλούς κληρικούς. Και με την ευκαιρία, επειδή μιλάμε για πολύ σοβαρά θέματα σήμερα, θυμάμαι έναν απλό παπά, ο οποίος συμμετείχε ενεργά στο κίνημα ειρήνης. Πηγαίναμε μαζί και κάναμε ομιλίες κατά του πολέμου, κατά των πυρηνικών όπλων, και ξεκίναγε ως εξής για να ενθαρρύνει τους ειρηνιστές. Άνος χόμεν τας καρδίας, δηλαδή ψηλά οι καρδιές. Αυτό θα έλεγα και εγώ προς Οικέτες και οικέτιδες της Θείας Πρόνοιας. Δηλαδή άνος χόμεν τας καρδίας, θα έλεγα αυτό, και σχολιάζοντας και αυτή την πρωτοβουλία στην οποία είναι αφιερωμένη η εκπομπή σας. Δηλαδή να δούμε τα πράγματα από μια πιο αισιόδοξη σκοπιά. Υπάρχει δυνατότητα για μια άλλη σχέση της Εκκλησίας με την αριστερά, την ευρύτερη αριστερά. Δεν εννοούμε μόνο το ΣΥΡΙΖΑ, φυσικά με όλη την αριστερά. Ναι. Αλλά υπάρχει και μία, θα έλεγα και στους τηλεθεατές μας, ότι η σχέση
Εκκλησίας και αριστεράς δεν είναι συγκρουσιακή. Δεν είναι συγκρουσιακή. Μπορεί στη διαδρομή της ιστορίας να υπήρξαν και περίοδοι σύγκρουσης. Μάλιστα. Αλλά μπορεί να είναι, εγώ θα έλεγα ότι μπορεί η σχέση να είναι και συναγωνιστική. Και συναγωνιστική από την άλλη, κύριε Τριγάζη, ναι. Σε χαλεπούς καιρούς κοινωνικής εξαθλίωσης, η Εκκλησία, πιστεύετε, και η αριστερά μπορούν να βρουν ένα κοινό τόπο υποστήριξης, κοινωνικής συνοχής, φιλαλληλίας, πέρα από τα δόγματα των προκαταλήψεων και των αγκυλώσεων? Μήπως ήγηκε η ώρα? Φυσικά έχετε δίκιο. Αυτό ήθελα να πω, ότι μπορεί να υπάρξει μια συναγωνιστική σχέση. Διότι τα μηνύματα του Ευαγγελίου, κυρία Μιχαλονάκου, είναι υπέρ της ισότητας, υπέρ της δικαιοσύνης, κατά των διακρίσεων. Θα τα δούμε όλα αυτά τα θέματα της ισότητας και κατά των διακρίσεων. Εγώ θέλω να μου πείτε όμως και κάτι πιστεύω άλλο. ότι σήμερα η ηγεσία της Εκκλησίας, ο σεβασμιότατος, ο μακαριότατος μάλλον Μητροπολίτης Αθηνών και πάσης Ελλάδος, ο κύριος Ιερώνυμος, νομίζω ότι έχει στείλει πολλές φορές το σωστό μήνυμα προς όλη την ελληνική κοινωνία, υπέρ της αλληλεγγύης και εναντίον των διακρίσεων. Ωραία. Σε αυτό το σημείο να περάσω στον πατέρα Σαράντη Σαράντο, να μου πείτε σε αυτό ακριβώς το σημείο να μείνουμε που είπε ο κύριος Τριγάζης, που επισήμανε ο κύριος Τριγάζης, δηλαδή εάν εντάξει, υπάρχουν πλήστες όσες γενεσιουργές αιτίες, αν θέλετε, του χάσματος μεταξύ Εκκλησίας και αριστεράς από την Ελλάδα του εμφυλίου, την κατοχική Ελλάδα, αλλά φαίνεται ότι ο λόγος του Αρχιεπισκόπου κυρίου Ιερονύμου, η σεμνότητα, η διακριτικότητα, ο ήπιος λόγος χωρίς εξάρσεις, χωρίς εκοσμικεύσεις, αποδίδει καρπούς, ο οποίος στήριξε βέβαια αυτό το συνέδριο, ή μήπως τελικά είναι η συμπάθειά του προς το πρόσωπο του Αλέξη Τσίπρα? Κοιτάξτε, κυρία Μιχαλονάκου, εγώ συνδέομαι με το Μακαριότατο από πολύ παλιά. Είμαστε συμφοιτητές και στη φιλολογία και στη θεολογία, αυτός λίγο μεγαλύτερος. Ναι, παραλήψή μου είστε και έχετε σπουδάσει και φιλολογία. Όταν εγώ λοιπόν βρισκόμουν στο πρώτο έτος, αυτό στο τέταρτο, και αντιστοίχως όταν πήγε και αυτό στη θεολογία, τον βρήκα στο τέλος των σπουδών του. Διατηρούμε αγαθές σχέσεις και αγαθές μνήμες μεταξύ μας. Εκτιμώ πάρα πολύ και το χαρακτήρα του και την πολιτική του. Γι' αυτό όσες φορές τίθεται μπροστά στο στόχαστρο της κριτικής, εγώ αντιλαμβάνομαι τις δυσκολίες στις οποίες βρίσκεται και είμαι πάρα πολύ συγκαταβατικός και επίκης. Τον αγαπώ όμως και προσωπικά. Πώς είδατε όμως αυτό πρώτο συγκυρνίασε αυτό το άνοιγμα διαλόγου Εκκλησίας και αριστεράς ο Αρχιεπίσκοπος? Δεν ξέρω τι ακριβώς πιστεύει ο Αρχιεπίσκοπος, αλλά είναι τέτοιος άνθρωπος και τέτοιος χαρακτήρας που προσπαθεί να δείξει αυτή τη μεγάλη αγκαλιά της Εκκλησίας. Και έρχομαι και στον εαυτό μου να σας πω ότι βρίσκομαι σε μια πολυάνθρωπη ενορία. Στον Άγιο Παύλο του 42 χρόνια, μάλιστα στην Παναγία του Αμαρουσίου. Μάλιστα. Πάρα πολλοί κόσμος περνάει, προσπαθούμε να ανταποκριθούμε. Δεν προλαβαίνουμε να μάθουμε ποιος είναι αριστερός, ποιος είναι δεξιός, ποιος έχει τα όποια φρονήματα έχει, διότι εφόσον οι άνθρωποι τρέχουν στην Εκκλησία, πρέπει να αναπαυθούν με τον καθαρό λόγο της Εκκλησίας, δηλαδή του Χριστού, της Παναγίας μας, των Αγίων Μυστηρίων, και προσπαθούμε να ανταποκριθούμε στις βαθύτερες ανάγκες, τις ψυχικές, τις πνευματικές των ανθρώπων. Αρκεί να σας πω ότι δεν κάνω διαφήμιση, να με συγχωρείτε πάρα πολύ, αλλά... Μα είναι πολύ γνωστό το φιλανθρωπικό έργο που επιτελείται στην ενορία σας. Έτσι, το καθαρά φιλανθρωπικό, τις ημέρες που εξομολογούμε, έρχονται άνθρωποι πάρα πολύ και δεν προλαβαίνουμε να τελειώσουμε την Ιερά Ξομολόγηση. Για εσάς τι είναι αριστερά? Είναι οι σχισμένες ημέρες, είναι τα παροχημένα σύμβολα, είναι, αν θέλετε, οι κακοί δαίμονες του παραπετάσματος, του πρώην υπαρκτού σοσιαλισμού? Τι είναι τελικά η αριστερά για εσάς? Νομίζω, κύριε Μιχαλονάκου, ότι είναι τόσο δύσκολες οι σημερινές συνθήκες που όλοι μας αποφεύγουμε αυτό το παρελθόν, γιατί το παρόν είναι τραγικό. Όταν κάθε Σάββατο έρχονται 50 και 100 άνθρωποι και ζητούν βοήθεια
και μόλις μπορούμε να ανταποκριθούμε με 5 ευρώ, αλλά βέβαια αντιστοίχως 3-4 φορές την εβδομάδα δίνουμε από ένα μεγάλο πιάτο φαγητό και όσοι μας έχουν ζητήσει το δίνουμε αυτό το φαγητό. Προσπαθούμε λοιπόν αφενός μεν να ανταποκριθούμε όσο είναι δυνατόν στις άμεσες ανάγκες των ανθρώπων σε μια περίοδο κρίσεως. Οι άνθρωποι οι περισσότεροι δεν έχουν την τάση της φιλοσοφίας, γιατί έχουν φοβερά οικονομικά προβλήματα, και αντιστοίχως λοιπόν προσπαθούμε να ανταποκριθούμε και στις ψυχικές τους, πνευματικές τους ανάγκες. Γι' αυτό σε τέτοιους δύσκολους καιρούς, πεινώντες, κοινωνικής εξαθλίωσης, πεινώντες, διψώντες, άνεργοι, συνταξιούχοι πείνας, πρόσφυγες, μετανάστες, ανέστη, ένα γκρίζο κοινωνικό τοπίο, η οικονομία, αν θέλετε, από τη μια των αγορών, του χρηματοπιστωτικού παγκόσμιου κατεστημένου, ο μαμονάς είναι των αγορών και όχι ο μαρξισμός τελικά πάντα. Τώρα πάλι με βάζετε σε φιλοσοφική. Να όχι, σε μια ρεαλιστική σας βάζω τοποθέτηση. Μπορούμε, αλλά είμαι τόσο πολύ επηρεασμένος από τα άμεσα και τρέχοντα καθημερινά προβλήματα μυρίων ανθρώπων, που πιστέψτε με, έχω ξεχάσει να φιλοσοφώ και θέλω να ανταποκρίνομαι στις άμεσες ανάγκες των ανθρώπων πριν καλά οι άνθρωποι αυτοί λιποθυμήσουν και πεθάνουν της πείνας. Να περάσω όμως στον κύριο Ντούσα και να περάσουμε αμέσως μετά, φίλοι και φίλες, σε ένα διάλειμμα. Εάν αριστερά και εκκλησία, πώς το αντιλαμβάνεσαι? Είναι ένας διάλογος αναμόχλευσης της εμφυλιοπολεμικής σύγκρουσης, ή τελικά είναι οι θύρες της ανθρωπιάς της κοινωνίας? Κυρία Μιχαλονάκου, το ζήτημα μπορεί να το δει κανείς καταρχήν ιστορικά. Καταρχήν να πω ότι σε ό,τι με αφορά, θεωρώ ότι θα πρέπει τις σχέσεις μεταξύ των ανθρώπων και των φορέων μέσα σε μια κοινωνία θα πρέπει να τις διέπει η βολτερική αρχή. Διαφωνώ με ό,τι λες, αλλά θα υποστηρίξω και με τη ζωή μου, με το αίμα μου, το δικαίωμά σου να το λες. Συνεπώς, σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να υιοθετούμε απόψεις δίωξης των αντίθετων απόψεων, των φορέων αντίθετων απόψεων. Ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι μέσα στην ιστορία έχουν καταγραφεί έντονες συγκρούσεις και διώξεις μέσα στο σώμα της παγκόσμιας ιστορίας. Και η ιστορία, αν θέλετε, επέβαλε ένα χάσμα στη σχέση εκκλησίας και αριστεράς. Έτσι. Δεν μπορεί να ξεχάσει κανείς και στην Δύση, όταν τους μεγάλους διωγμούς εναντίον των φιλοσόφων με την Ιερά Εξέταση των επιστημόνων, του Τζορντάνο Μπρούνο και μια σειρά άλλων κορυφαίων επιστημόνων και φιλοσόφων. Βέβαια, εδώ στο δικό μας κόσμο η Εκκλησία της Ελλάδας είχε μια θετική συνεισφορά στην διατήρηση της ελληνικής συνείδησης και στη διατήρηση, και έπαιξε ένα θετικό ρόλο κατώτατος ειδικά κλήρος στην Επανάσταση του 1821. Στις μέρες μας, κύριε Ντούσα, πόσο πιστεύετε ότι είναι αναγκαία η πίστη, η χριστιανική φιλαλληλία, η συμπόνια στο σύγχρονο Έλληνα? Εκτίμησή μου είναι ότι μέσα σε συνθήκες μαζικής κρίσης, μαζικής ανεργίας, 1,5 εκατομμύριο ανέργων και 3 εκατομμυρίων φτωχών, μέσα σε συνθήκες κοινωνικής και εθνικής ανασφάλειας, μέσα σε συνθήκες όπου τα πάντα καταραίουν, είναι δύσκολο να κρατηθεί ο ανθρωπισμός, να κρατηθούν τα ψυχικά αποθέματα της αλληλεγγύης. Μπορούν όμως αυτοί οι δύο διαφορετικοί πόλοι, εκκλησία και αριστερά, να συνδιαμορφώσουν, αν θέλετε, σε ιστορικές στιγμές, κρίσιμες στιγμές για την χώρα μας? Είναι απαραίτητο, είναι καλό αυτό να συνδιαμορφώνουν αυτοί οι διαφορετικοί αντίθετοι πόλοι? Δεν μπορεί να υπάρξει μια κοινότητα απόψεων, γιατί θα έλεγα ότι είναι ένα διαφορετικό πράγμα η χριστιανική εκκλησιαστική αλληλεγγύη, διαφορετικό πράγμα η αριστερή αλληλεγγύη, διαφορετικό πράγμα η μαρξιστική αλληλεγγύη που πρέπει να υπάρχει μεταξύ των ανθρώπων μέσα σε μια κοινωνία ταξικής σκλαβιάς, ταξικής εκμετάλλευσης.
Μην ξεχνάμε ότι έχει όνομα αυτή η κοινωνία. Είναι η καπιταλιστική κοινωνία της βαρβαρότητας, που από τη μια μεριά έχει μια χούφτα αφεντικά που έχουν τεράστια πλούτη στα χέρια τους, και από την άλλη μεριά έχει τα δισεκατομμύρια των αστέγων και των πεινασμένων του πλανήτη. Μάλιστα. Να περάσουμε παρακαλώ πολύ, μετά θα έχετε το λόγο όλοι. Κυρίες και κύριοι, η ιστορία επέβαλε αυτό το χάσμα στις σχέσεις εκκλησίας και αριστεράς. Ο λαός όμως, οι απλοί πιστοί, οι ευλαβείς, θρησκόληπτοι, φανατικοί, έχει άλλη άποψη. Κινείται αυτόνομα, τηρώντας τις παραδόσεις. Εδώ θα μείνουμε για να δούμε αν μέσα από αυτό το χάσμα θα κλείσει ή κινούμαστε σε μια κατεύθυνση στρατευμένης, μαχόμενης εκκλησίας. Μείνετε μαζί μας. Από τον ιερό δογματικό πόλεμο του εμφυλίου, των ιστορικών χασμάτων και των ρήξεων, η εκκλησία και η αριστερά, χωρίς προκαταλήψεις, συνδιαλέγονται. Είναι σημείο των καιρών, αφήνουμε ένα ερώτημα, είναι σημείο των καιρών ή αποτέλεσμα μιας της βαθιάς κοινωνικής, πολιτικής, ηθικής και πνευματικής κρίσης της ιστορικής αναγκαιότητας. Με ειδοποιούν από το κοντρόλ ότι έχουμε τηλεφωνική παρέμβαση από τον πρόεδρο λοιπόν του Τμήματος Θεολογίας, ο κύριος Χρυσόστομος Σταμούλης. Καλή σας μέρα, κύριε Σταμούλη. Τελικά πιστεύετε ότι ένα τέτοιο συνέδριο, μετά τη λήξη του συνεδρίου, ξαναγράφεται η ιστορία μεταξύ Εκκλησίας και αριστεράς? Κοιτάξτε, καμία ιστορία δεν ξαναγράφεται, η ιστορία συνεχίζεται απλώς. Η ιστορία γράφεται μία φορά και νομίζω ότι πρέπει να υφίσταται έτσι όπως υφίσταται, για να μας δίνει τη δυνατότητα να βλέπουμε το παρόν κάτω από τα μάτια αυτής της ιστορίας και να διαμορφώνουμε καινούργιες σκέψεις, αντιλήψεις και προοπτικές, οι οποίες θα μπορούν να δώσουν καρπούς για μια σύγχρονη κοινωνία η οποία πορεύεται μέσα από έντονες δυσκολίες. Ήταν ένας διάλογος ειλικρινής, ένας διάλογος, ή υπήρχαν, αν θέλετε, ένας κοινός τόπος συζήτησης για κοινωνική υποστήριξη, για κοινωνική συνοχή από τις δύο πλευρές? Ποια ήταν τα συμπεράσματα αυτού του διαλόγου? Λοιπόν, εμείς θέλουμε να δούμε τα πράγματα στο επίπεδο της γνώσης. Τι συνέβη στο παρελθόν, ποιες ήταν οι σχέσεις σε συγκεκριμένα θέματα και ποια είναι η πραγματικότητα σήμερα, πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε φλέγοντα θέματα τα οποία επηρεάζουν τον κοινό μας τρόπο και απασχολούν και την αριστερά και την Εκκλησία στο σύνολό της. Εδώ όμως ανακύπτει, κύριε Πρόεδρε, κύριε Σταμούλη, ανακύπτει ένα κέριο ερώτημα. Παρακαλώ. Η θεολογία προσεγγίζει τις κοινωνικές εκφάνσεις και την κρίση. Η μαρτυρία του Χριστού είναι πρόσημο λύτρωσης ή ιδεολογία της αριστεράς, της ρήξης και της ανατροπής? Κοιτάξτε να δείτε, αυτό που είπαμε στο συνέδριο, ότι εμείς δεν πήγαμε για να πείσουμε τους φίλους μας τους αριστερούς ότι ο Χριστός μας είναι Θεός. Ούτε βεβαίως αυτοί ήρθαν για να μας πείσουν ότι ο Χριστός δεν είναι Θεός. Σε όσους βεβαίως δεν πιστεύουν στη θεότητα του Χριστού, έτσι. Διότι υπάρχουν και πολλοί στον χώρο της αριστεράς που είναι μέλη της Εκκλησίας και του σώματος και προσεύχονται, εκκλησιάζονται και όλα τα σχετικά. Εμείς πήγαμε για να δούμε ποιοι είναι οι καρποί μιας τέτοιας χριστολογικής θεώρησης των πραγμάτων. Δηλαδή, ο Θεός μας σαρκώθηκε, που σημαίνει ότι κένωσε, άδειασε τον εαυτό του από τις βεβαιότητες του για να προσλάβει το διαφορετικό που είναι ο άνθρωπος και όλος ο κόσμος. Άρα λοιπόν, ακόμη και αν δεν αποδέχεται κανείς μια οντολογία θεολογική της Εκκλησίας, μιας σπουδαίας παραδόσεως, η οποία είναι κομμάτι του πολιτισμού μας, της Ορθόδοξης παραδόσεως, μπορεί να δεχτεί τα αποτελέσματα αυτής της πορείας, που είναι αυτή η κένωση και η πρόσληψη. Δηλαδή, αδειάζουμε τον εαυτό μας από βεβαιότητες, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι εγκαταλείπουμε τον εαυτό μας και προσερχόμαστε στον άλλον προκειμένου να αφήσουμε έναν χώρο για να υπάρξει και ο άλλος μέσα σε εμάς. Αυτή είναι η συζήτηση, και η συζήτηση γίνεται σε κοινωνικό επίπεδο. Η Εκκλησία, πέρα από ένας τρόπος υπάρξεως, είναι και ένας χώρος ο οποίος συνδιαλέγεται στο επίπεδο του κοινωνικού. Μάλιστα, ήταν όμως και ένας κοινός τόπος, αν θέλετε, συζήτησης κοινωνικής συνοχής με την αριστερά. Βεβαιότατα, θα σας πω, η αντιμετώπιση του ξένου. Και κοινωνικής συμφωνίας με την αριστερά. Ναι, του μετανάστη, για παράδειγμα. Θα ρωτήσετε μετά, κύριε Τριγάζη, έχω εδώ το στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Πάνο Τριγάζη, που θέλει να σας κάνει μετά κάποιες ερωτήσεις. Και ο πατήρ Θεόδωρος, θα ρωτήσετε αμέσως, και ο πατήρ Θεόδωρος, ναι, να μας δώσει αυτή την απάντηση, αν υπήρχε κοινός τόπος συζήτησης και κοινωνικής συμφωνίας με την αριστερά, κύριε Πρόεδρε. Αν εξαιρέσουμε το ένα πεδίο από τα 6 που συζητήσαμε, που είναι το πεδίο
το οικονομικό, όπου εκεί υπήρχαν δυσκολίες, διαφορετικότητες και ασυμφωνίες. Θα πρέπει να σας πω ότι σε όλα σχεδόν τα άλλα πεδία που σχετίζονται με την αλληλεγγύη, την φιλανθρωπία, τον ξένο, το μετανάστη, την ευαισθησία απέναντι στην τραγωδία του ανθρώπου που σήμερα διαλύεται, εκεί υπάρχουν πολλές δυνατότητες κοινής τοποθέτησης και μοιράσματος της αγωνίας των δύο μεγεθών. Υπάρχει όμως και το κοινό σώμα, κύριε Πρόεδρε, της κοινωνίας, που είναι διάτριτο. Λαός και κλήρος σε σκληρή δοκιμασία. Υπάρχει πολυτέλεια για δογματισμούς και, αν θέλετε, τέτοιου είδους ιδεολειψίες. Ποιες είναι οι ιδεολειψίες, να μου πείτε καταρχήν, και ποιοι είναι οι δογματισμοί, για να μπορέσω να σας απαντήσω. Και από τις δύο πλευράς. Και οι δύο πλευρές εκφέρουν έναν δογματικό, αφοριστικό λόγο. Η μεν εκκλησία με τον σωτηριολογικό της λόγο και τη χριστιανική ηθική, η δε αριστερά υψώνει τα λάβαρα της ρήξης και της ανατροπής. Ακούστε να σας πω. Καταρχήν ο χώρος της αριστεράς δεν είναι συμπαγής. Όπως και ο χώρος της Εκκλησίας δεν είναι συμπαγής. Υπάρχουν τάσεις, εκφράσεις, απόψεις, διαφοροποιήσεις. Μάλιστα. Λοιπόν, να σας δώσω ένα παράδειγμα του Αγίου Σιατής, του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη Σιατής, του Αλεξανδρουπόλεως. Δεν είναι η ίδια φωνή με τη φωνή άλλων ιεραρχών για αντίστοιχα θέματα. Η δικιά μου ως φωνή θεολόγου, πολύ πιθανό να μην είναι ίδια με τη φωνή ενός άλλου θεολόγου, ακόμη και στο ίδιο ίδρυμα ή σε άλλο ίδρυμα. Σε άλλο χώρο. Το ίδιο και στο ΣΥΡΙΖΑ υπάρχουν εκφράσεις και απόψεις. Όμως, το τμήμα θεολογίας, μετά από την ομόφωνη απόφαση διοργάνωση αυτού του συνεδρίου, έχει, αν θέλετε, μια κατάφαση σε μια συγκεκριμένη κατεύθυνση των πραγμάτων. Μέσα λοιπόν στην διαφορετικότητά μας υπάρχει και μια γραμμή στην οποία μπορούμε να συμφωνήσουμε. Και αν ήσασταν στο συνέδριο θα μπορούσατε να παρατηρήσετε ότι υπήρξε μεγάλη σύγκληση απόψεων. Άλλωστε το θέμα δεν είναι να ταυτιστούμε και δεν πρόκειται να ταυτιστούμε και δεν πρέπει να ταυτιστούμε. Τότε ποιος ήταν ο σκοπός? Δηλαδή, αν δεν υπήρχε μια συμφωνία κοινωνικής πλεύσης, ποιος ήταν ο σκοπός αυτού του συνεδρίου? Αυτή η συμφωνία ήδη υπάρχει. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Η στάση απέναντι στον ξένο, της ιεραρχίας της Εκκλησίας, της Εκκλησίας στο σύνολό της, όπου συμπεριλαμβάνεται ο λαός, οι ιερείς μας κτλ., η θεολογία ως κριτική φωνή αυτής της θεολογίας, η πανεπιστημιακή θεολογία της Εκκλησίας, έχουμε λοιπόν την ίδια θέση με τη θέση που έχουν τα αριστερά κόμματα, ο αριστερός χώρος. Ο σεβασμός δηλαδή στη διαφορετικότητα, ο σεβασμός στον ελάχιστο αδελφό. Ποιο ήταν το εφικτό για εσάς? Ήταν, αν θέλετε, ο σκοπός αυτού του συνεδρίου για να επέλθει ο πολιτισμός της σάρκωσης? Θα σας πω ποιο είναι το εφικτό. Το εφικτό είναι η συνάντηση πάνω απ' όλα. Ως τα τώρα στον τόπο μας δεν έχουμε μάθει να διαλεγόμαστε. Έχουμε μάθει να δημιουργούμε για να κατασκευάζουμε εχθρούς. Και να δημιουργούμε χάσματα. Ακριβώς. Εμείς λοιπόν αυτό θέλαμε να γεφυρώσουμε, γιατί ξέρετε, όταν κοιτάζει κανείς τον άλλο στα μάτια στο πρόσωπο, και δεν είναι μια απρόσωπη μονάδα, ένα εργαλειακό σχήμα το οποίο βολεύει τον οποιοδήποτε εξουσιαστή να το διαλύσει. Ξέρετε, οι εξουσίες, οι εξουσιαστικότητες ζητούν εργαλειοποιημένους ανθρώπους για να τους διαλύσουν. Όταν λοιπόν ο άλλος είναι πρόσωπο, είναι μια ανεξάρτητη και δυναμική παρουσία η οποία έχει λόγο, έκφραση, ευαισθησία, αναπνοή, καταλαβαίνετε ότι με αυτούς τους ανθρώπους μπορούμε και να συζητήσουμε και να λειτουργήσουμε, να συλλειτουργήσουμε και να συμπορευτούμε. Αν πιστεύετε ότι η Εκκλησία πρέπει από θριαμβεύουσα σωτηριολογική να γίνει μαχόμενη και στρατευμένη κοινωνικά? Είναι και τα δύο, ξέρετε. Δεν μπορούμε να διαιρέσουμε την Εκκλησία από την ιστορική της σάρκα, ούτε βεβαίως μπορούμε να κάνουμε την Εκκλησία μόνο ιστορία ή να την κάνουμε μόνο μια ανιστορική εσκατολογία. Μα δεν λέμε μόνο από δογματική, αν θέλετε, και λατρευτική. Η Εκκλησία μας είναι μια πραγματικότητα η οποία υφίσταται, λειτουργεί στον δημόσιο χώρο, παρεμβαίνει στον δημόσιο χώρο και τον συνδιαμορφώνει. Είναι λάθος αυτό που πάρα πολλοί λένε, ότι η Εκκλησία είναι μια ιδιωτική υπόθεση. Δεν είναι ιδιωτική υπόθεση η Εκκλησία. Δεν ήταν ποτέ στον τόπο μας και νομίζω ότι δεν θα γίνει και τα επόμενα χρόνια. Τελικά κάποιοι λένε ότι όλο αυτό το συνέδριο στήθηκε, ήταν ένα τέχνασμα το συνέδριο αυτό, και το άνοιγμα αυτό του Αρχιεπισκόπου στον Τσίπρα αποδίδει τουλάχιστον, λένε οι κακοθελητές. Εντάξει, δεν είμαι εγώ αυτός ο οποίος θα απαντήσει για την θέση του Αρχιεπισκόπου ή της Συνόδου της Ιεραρχίας. Εγώ μπορώ να απαντήσω για τις δικές μας προθέσεις του τμήματος θεολογίας, που ήταν αυτές που σας είπα πριν. Η συνάντηση με τους ανθρώπους σε ένα επίπεδο γνωριμίας, επικοινωνίας, διότι μόνο η γνωριμία μπορεί να βγάλει από μέσα μας την δαιμονοποίηση. Κάτι όσο δεν το γνωρίζουμε, τόσο περισσότερο το δαιμονοποιούμε. Μάλιστα. Και από την άλλη, κύριε Πρόεδρε, η Εκκλησία
και αριστερά είναι σημεία αναφοράς των μεγαλύτερων τμήματων του ελληνικού λαού. Δεν είναι καλό να συναδιαμορφώνουν, αν θέλετε, τις ιστορικές στιγμές σε κρίσιμες Βεβαίωτατα, γι' αυτό και κάναμε αυτή την συνάντηση. Δεν έγινε ξαφνικά αυτή τη στιγμή, διότι ξυπνήσαμε και είπαμε ότι ξέρετε, τώρα θα συζητήσουμε την αριστερά. Η ιστορική συγκυρία μας έφερε. Πολλοί πατέρες εκκλησίας, ιεράρχες, καταδικάζουν την επίσημη θέση της Εκκλησίας να συνδιαλέγεται με την αριστερά και το καυτηριάζουν αυτό. Αν τελικά εδώ παραβιάζονται οι αξίες της χριστιανικής ηθικής εννοώ. Ακούστε να σας πω, κανένας διάλογος δεν παραβιάζει καμία ηθική αξία. Έτσι, τις ηθικές αξίες διαβάλλουν και τις διαβρώνουν οι πράξεις μας και ο τρόπος μας μέσα στην καθημερινότητά μας. Εγώ πιστεύω ότι κανένας δεν βγαίνει χαμένος από το διάλογο. Ειδικά όταν αυτός ο διάλογος γίνεται με ειλικρίνεια και εντιμότητα. Αλλά το αντίθετο υπάρχει και η δαιμονοποίηση, αν θέλετε, όλων αυτών των αγκυλώσεων. Ακριβώς. Τώρα, αν κάποιος θεωρεί ότι αυτό δεν είναι αυτό που πρέπει να γίνει και έχει μια άλλη διάθεση απέναντι στα πράγματα, εμείς δεν μπορούμε να το απαγορεύσουμε. Αλλήμον αν κάναμε αυτό που δεν θέλουμε να μας κάνουν. Μπορεί ο καθένας να έχει την άποψή του, να την εκφράζει και αυτό είναι άλλωστε και η πραγματική εικόνα της Εκκλησίας. Η Εκκλησία δεν αφήνει κανέναν εκτός της που θέλει να είναι εντός της. Αν επίσης κάποιος δεν θέλει να είναι εντός αυτής της διαδικασίας του διαλόγου, μπορεί να μην είναι. Έχω την αίσθηση ότι και οι άνθρωποι της αριστεράς τώρα που βρέθηκαν σε αυτή τη συνάντηση και μου το είπαν πάρα πολλοί από αυτούς, έχουν μια άλλη εικόνα για τις διαφορετικότητες που μπορεί να υπάρχουν και μέσα στη θεολογία και για τις άλλες δηλαδή φωνές οι οποίες δεν έχουν συνήθως ούτε μικρόφωνο ούτε δυνατότητες για να βγουν δυνατά προς τα έξω. Εσείς τι πιστεύετε, και κλείνοντας παρακαλώ πολύ, γιατί ξέρετε ότι ο τηλεοπτικός χρόνος είναι αντισόπιτος, ότι τελικά θα γεφυρωθεί αυτό το χάσμα? Είναι να αναδειχθεί η στρατευμένη εκκλησία ή θα επικρατήσουν οι βυζαντινισμοί? Δεν μπορώ να το ξέρω. Η δικιά μας η διάθεση είναι να μπορέσουμε να συμμετέχουμε ισότιμα σε μια διαδικασία δημιουργίας του τόπου μας, του καινούριου κόσμου, ο οποίος βρίσκεται ενώπιόν μας. Από τη μια πλευρά λοιπόν η Εκκλησία και η θεολογία, οι οποίες δεν πρέπει να αγνοούν τις ανάγκες της κοινωνίας, η οποία συνεχώς αλλάζει και μας αλλάζει, και από την άλλη τα κόμματα που και αυτά μέσα από τις δογματικές, όπως είπατε πριν εσείς, τοποθετήσεις του και στάσεις τους πολλές φορές και τις αγκυλώσεις τους, θα πρέπει να βγουν από τη βεβαιότητα του εαυτού τους και να προσπαθήσουν να συναντηθούν με το διαφορετικό. Αλλά σε κρίσιμες στιγμές μπορούμε να ψάχνουμε κοινωνικούς εταίρους από παντού. Ναι, νομίζω ότι τώρα είναι η στιγμή να δούμε αυτά που μας ενώνουν και όχι αυτά που μας χωρίζουν. Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Πρόεδρε, κύριε Σταμπούλη. Να είστε καλά, καλή σας μέρα. Πείτε μου ένα πρώτο σχόλιο αν θέλετε. Εγώ λοιπόν καθαρά θεολογικά θέλω να πω, απαντώντας και στην τοποθέτηση του κυρίου Σταμπούλη, ότι επειδή έχει γράψει κιόλας και έχει πει και στην παρέμβαση του εδώ ότι δεν ήθελαν να πείσουν τους εκπροσώπους της αριστεράς, ουσιαστικά του ΣΥΡΙΖΑ, για την θεότητα του Χριστού, αλλά είχαν ένα άλλο στόχο μιας πιο πολύ κοινωνικής προσεγγίσεως σε άλλα θέματα δευτερεύοντα, όχι θεολογικά. Θα πρέπει θεολογικά να πω ότι το Ευαγγέλιο και η παράδοσή μας λέει ότι όποιος δεν δέχεται αυτή τη διδαχή, δηλαδή όποιος δεν δέχεται ότι ο Χριστός είναι ο Θεός, εις οίκον αυτού μη εισέρχεστε και χέριν αυτό μη λέγεται. Μάλιστα. Δηλαδή το Ευαγγέλιο είναι αυστηρό, διότι έτσι νομιμοποιούμε την αθεία και νομιμοποιούμε και την απόρριψη της θεότητος, και ο ίδιος ο Χριστός όταν έστειλε τους μαθητάς του πορευθέντες μαθητεύσατε κτλ. Λέει όποιοι δεχθούν το κήρυγμά σας περί το ότι εγώ είμαι ο Θεάνθρωπος Ιησούς Χριστός, να είναι ευλογημένος ο οίκος αυτός. Όποιοι δεν δεχθούν αυτήν την διδαχή, τεινάξετε και των κονιορτών των υποδημάτων σας. Φύγετε από το σπίτι. Αυτή η αρχή παραβαίνεται. Η Εκκλησία παραβαίνεται με αυτό το συνέδριο, πιστεύετε μάλιστα. Η Εκκλησία και η αριστερά είναι ασύμβατα μεγέθη και ουσιαστικώς νομιμοποιούμε την αριστερά. Και επί τη ευκαιρία να πω και μία θέση. Όταν λέτε ότι νομοποιείτε την αριστερά, τι ακριβώς εννοείτε? Δηλαδή παραπλανούμε τον κόσμο. Δηλαδή ελέγχθη και από τον Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης ότι πολλοί είναι άνθρωποι της αριστεράς, είναι ορθόδοξοι. Θα τους αγνοήσουμε αυτούς. Και ο πατήρ Σαράντης είπε ότι επίσης στο πλήρωμά του
Στο πλήρωμά του έχει πολλούς χριστιανούς οι οποίοι είναι αριστεροί. Δεν μπορεί να είναι ένας κομμουνιστής στρατευμένος, ένας αριστερός ιδεολόγος και καλός χριστιανός. Ασφαλώς, και εγώ το αναγνωρίζω αυτό. Έχω και συγγενείς μαρξιστάς και συγγενείς. Σε ποιο πεδίο δράσης κρίνεται ο άνθρωπος, πατέρα? Να σας πω λίγο ποια είναι η εκκλησιαστική τοποθέτηση. Δεν θα πρέπει το πίμνιο όμως αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίοι μολονότι είναι χριστιανοί, ψηφίζουν αριστερά κόμματα. Θα πρέπει να τους ενημερώσουμε τι είναι αριστερά. Ότι αριστερά τι είναι αριστερά για σας, λοιπόν? Είναι ένα κόμμα αθεϊστικό, ένα κόμμα υλιστικό, ένα κόμμα ανθρωποκεντρικό, ένα κόμμα ολοκληρωτικό, το οποίο στρέφεται στη διάρκεια της ιστορίας εναντίον της Εκκλησίας. Και επειδή και στη δική σας την παρέμβαση κάνετε λόγο μόνο για συγκρουσιακή σχέση στο παρελθόν από τον εμφύλιο πόλεμο, αυτή η συγκρουσιακή σχέση δεν είναι παρελθόν, κυρία Μιχαλονιάκου. Είναι και παρόν να συνεχίσετε, δηλαδή? Προηγουμένως σας είπα ότι αριστεροί θεολόγοι και άλλοι της ομάδας που οι αριστερίζοντες στρέφονται εναντίον του μαθήματος των θρησκευτικών. Και των θρησκευτικών συμβόλων. Και επίσης των θρησκευτικών συμβόλων. Καθήλωση των θρησκευτικών συμβόλων. Και επίσης είναι υπέρ του χωρισμού εκκλησίας και κράτους. Επομένως δεν είναι μια σχέση μόνο η οποία μας αφορά το παρελθόν από τον εμφύλιο πόλεμο. Είναι και μια... Όταν λοιπόν η θεολογική σχολή. Δεν πρέπει να κλείσει δηλαδή αυτό το χάσμα, να γεβαιωθεί. Να ενημερώσουμε. Πάτερ, η Εκκλησία δεν πρέπει να συγχωρεί. Να ενημερώσουμε όμως τον κόσμο περί του τι. Ένα λεπτό τελειώσει, αμέσως κάνετε παρέμβαση. Μου επιτρέπετε. Να ενημερώσουμε όμως τον κόσμο περί του τι αστεία. Πάτερ Θεόδωρε, μπορώ να σας ρωτήσω κάτι? Αμέσως μετά θα μας πείτε. Πού λέει το Ευαγγέλιο ότι πρέπει να ταυτίζεται η Εκκλησία με το κράτος? Πέστε μου, πού λέει το Ευαγγέλιο? Ο Χριστός ήταν ταυτισμένος με καμία εξουσία? Κύριε Τριγάζη, βέβαια. Ο Χριστός πήρε το Φραγγέλιο και έβγαλε τους εμπόρους από το ναό του Σολομών. Εγώ δεν υψώνω τη φωνή μου. Εσείς είστε οικονομολόγος. Μην κάνετε το δάσκαλο σε θέματα θεολογίας. Να περιμένετε να ακούτε τους ειδικούς. Οι σχέσεις εκκλησίας και πολιτείας επί 2.000 χρόνια, επί 1.700 χρόνια, από τις εποχές του Μεγάλου Κωνσταντίνου μέχρι σήμερα, τα οποία εσείς αγνοείτε, ήταν σχέσεις συναλληλίας, σχέσεις συνεργασίας, όχι σχέσεις χωρισμού και μάλιστα εχθρικού χωρισμού, όπως γίνεται στα αριστερά καθεστώτα και από τη Γαλλική Επανάσταση. Αυτή λοιπόν η ευλογημένη σχέση και συμπόρευση και συναλληλία εκκλησίας και πολιτείας, αυτή αναιρείται από την αριστερά και έχει συνοδοιπόρους αυτούς τους θεολόγους, οι οποίοι δεν εκφράζουν την Εκκλησία, ούτε στο μάθημα των θρησκευτικών, ούτε στα θρησκευτικά σύμβολα, ούτε και σε όλα τα άλλα. Δηλαδή η αριστερά έχει νομιμοποιήσει το γάμο των ομοφυλοφίλων. Έχει νομιμοποιήσει τον πολιτικό γάμο. Είναι κάποια από τα αιτήματα της αριστεράς. Την καύση των νεκρών. Και έχει συμμάχους αυτούς τους αριστερούς θεολόγους. Και εσείς θεωρείτε πως αυτό είναι εκκλησία? Δεν είναι εκκλησία αυτό. Γι' αυτό λέω ότι είναι παραπλανητικός ο τίτλος. Η εκκλησία είναι ή δεν είναι υπέρ των ανθρωπίνων δικαιωμάτων? Εγώ ξέρω ότι είναι υπέρ των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Άλλο είναι αυτό. Δεν είναι πάντως. Το συνέδριο αυτό δεν ήταν παραπλανητικός ο τίτλος εκκλησία και αριστερά. Ούτε Εκκλησία ήταν, ούτε αριστερά ήταν. Θα ήθελα, παρακαλώ, Πάτερ, θα ήθελα, εάν ο σκηνοθέτης είναι έτοιμος, να δούμε ένα απόσπασμα, τι λέει ο Μητροπολίτης, διότι κάποιοι ιεράρχες, όπως είναι ο κύριος Αμβρόσιος, Μητροπολίτης Αιγιαλίας και Καλαβρίτων, και ο κύριος Σεραφείμ Πυρός, έχουν αντίθετη άποψη με την διοργάνωση αυτού του συνεδρίου, θεωρώντας ότι έρχεται σε πλήρη ρήξη με την χριστιανική ηθική και τον σωτηριολογικό λόγο. Να δούμε παρακαλώ το βίντεο. Από την πρώτη στιγμή κατά την οποία ανακοινώθηκε το συνέδριο αυτό, νιώσαμε ένα μεγάλο πόνο στην ψυχή μας. Ένα πόνο ψυχής μόνο και μόνο διότι η Εκκλησία, αθελά της ίσως, σε μια κρίσιμη ώρα για την πορεία του έθνους, έρχεται να προσφέρει πιστοποιητικά νομιμοφροσύνης στον χώρο της αριστερής κουλτούρας και να πρημοδοτήσει την πορεία του αρχηγού του ΣΥΡΙΖΑ προς την εξουσία. Ο διάλογος μεταξύ δύο τόσο αντίθετων ιστορικοειδεολογικών μεγεθών που θα οδηγούσε στην συναντήληψη και την αμοιβαία κατανόηση γίνεται μόνο όταν είναι θεμελιωμένο στον σεβασμό και την εμπιστοσύνη και όχι στις εντυπώσεις. Σε αυτόν τον διάλογο ουδής θα μπορούσε να αντιταχθεί. Προϋποθέτει όμως πρωτίστως γνώση της ιστορίας και των δύο, βάθος ουσίας και ένα κοινό κοσμοθεωρητικό υπόβαθρο, αντίθετο από την αγαπημένη στην αριστερά ιδεολογία του υλισμού που δεν αποδέχεται και δεν σέβεται τον ίδιο τον τρισυπόστατο Θεό, αλλά και τον άνθρωπο ως φέροντα πνοήν Θεού, πλασμένο κατ' εικόνα και καθομοίωσιν. Ο διάλογος για να έχει αποτέλεσμα και ουσία δεν μπορεί να διεξαχθεί χωρίς να προηγηθεί η αναθεώρηση των άχρη τούδε εγκλημάτων και των ασεβών πρακτικών έναντι της Εκκλησίας του Χριστού.
Ο σεβασμός δεν τεκμέρεται με συνέδρια σκοπιμοτήτων που γίνονται μόνο και μόνο για να μεταδοθούν από τους τηλεοπτικούς σταθμούς, για να δρέψουν οι παντός είδους συντελεστές τους δάφνες προοδευτισμού στον βωμό της τηλεοψίας και της κατευθυνόμενης ενημέρωσης με στόχο την υφαρπαγή ψήφων από πιστούς ημί που έχουν αδύναμη μνήμη ή και βούληση, αλλά αντιστρόφως δυνατά συμφέροντα. Όσοι λοιπόν το απετόλμησαν και το αποφάσισαν, κατά την ταπεινή μας γνώμη προδίδουν την Εκκλησία, όποιοι και αν είναι. Αν μάλιστα είναι και κληρικοί παντός βαθμού, τότε αυτοί προδίδουν και την αποστολή τους. Ατυχώς, εκμεταλλευόμενοι την αγαθότητα της ψυχής του, παρέσυραν και τον μακαριότατο αρχιεπίσκοπό μας κύριο Ιερώνυμο και με τον τρόπο αυτό τον εξέθεσαν. Ήταν ήδη εκτεθειμένος, καθώς μερικά χρόνια πριν, ανερχόμενος στο θρόνο, ακούστηκε να λέει ότι οι αριστεροί είναι οι καλύτεροι χριστιανοί, όπως τουλάχιστον δημοσιεύματα της εποχής ισχυρίζονται περί αυτού, χωρίς ποτέ και να διαψευστούν. Με αυτά τα δεδομένα, εκφράζουμε τα συλληπιτήριά μας προς όσους θα λάβουν μέρος είτε ως διοργανωτές, είτε ως ομιλητές, είτε ως συντονιστές, είτε ως ακροατές. Προεχόντως δε προς τους ελογιμωτάτους κύριους καθηγητές της Θεολογικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης, οι οποίοι ως οργανωτές έχουν το μεγαλύτερο μερίδιο ευθύνης στην όλη αυτή θλιβερή υπόθεση. Ας επιτρέψουν σε εμάς, ένα αθεολόγητο θεολόγο της παλαιάς φρουράς, να τους υπενθυμίσουμε το χρέος τους. Κύριοι καθηγητές, τάχθηκατε για να φυλάσσετε τις θερμοπύλες της Ορθοδοξίας και όχι για να μοιράζετε συγχωροχάρτια στους πολέμιούς της, στους δολοφόνους των κληρικών της ανά τον κόσμο Ορθοδοξίας και στους εξορυξάντες τα μάτια των Αγίων μας από τις τοιχογραφίες των. Δεχθείτε λοιπόν την έκφραση της λύπης μας. Αυτά ακούσαμε ένα μέρος των προσωπικών μελαγχολικών σκέψεων του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη Αγγελίας και Καλαβριών. Δεν είναι μελαγχολικές. Αναγράφεται στο ιστολόγιο. Μελαγχολικές σκέψεις και θερμά συλληπιτήρια για την. Δανείζομαι δηλαδή τον τίτλο. Αλλά είναι αληθινές. Είναι αληθινές. Συμφωνείτε δηλαδή πλήρως? Απολύτως. Ωραία. Να περάσω στον πατέρα Σαράντη και μετά θα σας δώσω το λόγο, κύριε. Εάν συμφωνείτε. Να σας πω ότι όπως διαβάσαμε στο διαδίκτυο, μάλιστα, έτσι ο εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ δεν έκανε έναν σωστό αληθινό διάλογο, διότι προέβαλε αμέσως τις τοποθετήσεις του κόμματος που είναι ενάντια σε αυτά που γίνονται τώρα μέχρι στιγμής, δηλαδή στη συνεργασία, μάλιστα, που μπορεί να έχει η Εκκλησία με τον κόσμο. Επομένως, τι μπορεί κανείς να αναμένει ως συνεργασία τη στιγμή κατά την οποία επιτίθεται κατά του μισθού των κληρικών? Αυτό δεν θα το συζητήσουμε τώρα. Ήταν από τα ζητήματα τα οποία τέθηκαν ο χωρισμός εκκλησίας δηλαδή, και κράτους, ένας θεσμός των κληρικών, θρησκευτική. 17 αιώνες προσέφερε πολύ μεγάλες υπηρεσίες στους ανθρώπους, γιατί ο άνθρωπος δεν είναι μόνο σάρκα, δεν είναι μόνο ύλη, δεν είναι μόνο φαγητό, αλλά είναι και ψυχή, είναι πνεύμα. Και επομένως η Εκκλησία μας είδε τον άνθρωπο ολόκληρο, τον είδε και σαν σώμα και σαν ψυχή και τον βλέπει συνέχεια. Η Εκκλησία δεν αντιστρατεύεται στους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να βοηθήσουν τις κοινωνικές συνθήκες και να γίνει καλύτερη η κοινωνική μας ζωή. Μάλιστα. Αλλά βλέπω όμως ότι προτάχτηκαν από το ΣΥΡΙΖΑ όλες οι διαφορές. Ναι, βλέπετε όμως ότι τελικά αυτό το δεν αφέθηκε κάποιο περιθώριο να πούνε εμείς το συζητάμε, αυτό το συζητάμε, το άλλο το συζητάμε. Όχι, είναι αρνητική σε ό,τι η Εκκλησία μέχρι τώρα έχει θεσμοθετημένο όσον αφορά το κοινωνικό τομέα. Πιστεύετε από αυτά που είπατε ότι το άνοιγμα του Αρχιεπισκόπου στον Τσίπρα αποδίδει? Ο Μακαριώτος κάνει ένα διάλογο, επέτρεψε ένα διάλογο. Πολύ καλά έκανε. Εμείς δεν φοβόμαστε να κάνουμε κανένα διάλογο. Αλλά σας λέω από την πρώτη εκτίμησή μου ποιο ήταν το επίπεδο του διαλόγου. Ο ένας να τοποθετείται καταφατικά, να λέει εγώ δεν αλλάζω όλα αυτά. Μάλιστα. Και ο άλλος απλώς να ακούει. Αλλά ακόμα αντιμετωπίζει τους κομμουνιστές και τους αριστερούς ως αμετανόητους φαγείς. Δεν πρέπει η Εκκλησία να συγχωρεί? Πάτερ. Κοιτάξτε, οπωσδήποτε στην Ιερά Εξομολογήση έρχονται άνθρωποι οι οποίοι είχαν πολύ στενές σχέσεις, οι οποίοι είχαν πολεμήσει, είχαν δραστηριότητες τέτοιου είδους που λέτε, και οι άνθρωποι αυτοί μέσα τους δεν μπορούν να ησυχάσουν διότι έκαναν κάποια περιθωριακά, ας πούμε, κάποιες περιθωριακές πράξεις.
η Εκκλησία τους δέχεται, μας δέχεται όλους, γιατί όλοι μας δεν ήμασταν αμάρτητοι, όλοι καθημερινώς έχουμε τις αδυναμίες μας και επομένως το θέμα είναι με ποια μορφή, με ποια διάθεση, με ποια μανταλιτέ, με ποια νοοτροπία προσέρχεται ο ΣΥΡΙΖΑ στο διάλογο αυτόν, που κατά την ταπεινή μου άποψη, το λέω αληθινά ταπεινή μου, δεν είναι ισότιμος διάλογος. Μάλιστα. Θα σας δώσω μετά, κύριε Τριγάζη, για να μην σας διακόψω, πάμε σε διάλειμμα, και ο κύριος Ντούσας, και να αφήσουμε ένα ερωτηματικό, φίλες και φίλοι. Μήπως τελικά σε τέτοιες κρίσιμες στιγμές που το ζούμε και χαλεπούς καιρούς πρέπει να αναζητήσουμε εταίρους, κοινωνικούς εταίρους από όλους τους χώρους, ακόμα και από τον μαρξιστικό χώρο, και πρέπει η Εκκλησία μας, και θέλω να μου απαντήσετε, πατέρα Θεόδωρε Ζήση και πατέρα Σαράντη Σαράντο, σε αυτό το ερώτημα που θα θέσουμε στους φίλους τηλεθεατές, μήπως τελικά η Εκκλησία, φίλες και φίλοι, πρέπει να μην προάγει δογματικά το ρόλο της, αλλά να στρατεύεται κοινωνικά. Ένα σύντομο διάλειμμα και πάλι εδώ στην πόλη των Παρασκευών. Κυρίες και κύριοι, ίσως πολλοί θα αναρωτηθούν, θα πούν ότι τόσο η αριστερά όσο και η Εκκλησία εκφέρουν έναν δογματικό, αφοριστικό λόγο. Η μεν αριστερά προσπαθεί να εμπεδώσει τον παράδεισο της ισότητας της γης, η δε Εκκλησία υπόσχεται διαμεσολαβητικά την επουράνια βασιλεία με τον αιώνιον παράδεισο. Μήπως τελικά ο χριστιανισμός, και τίθεται εδώ το ερώτημα, μήπως τελικά ο χριστιανισμός μπόλιασε τον μαρξισμό, και μήπως ο Ναζωραίος ήταν ο πρώτος επαναστάτης κομμουνιστής? Κύριε Τριγάζη, θέλω να σχολιάσετε και τα όσα γράφτηκαν στο λόγιο του Μητροπολίτη, του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη Αιγαίας και Καλαβρίτων, του κυρίου Αμβροσίου, και το ερώτημα που θέσαμε, το γενικό ερώτημα της εκπομπής μας. Θέλω να πω το εξής καταρχάς. Αναμφισβήτητα, όπως είπε και ο πρόεδρος του τμήματος της θεολογίας του Πανεπιστημίου, του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, υπάρχουν πολλοί κοινοί τόποι. Και συμφωνώ απολύτως με όσα είπε στην παρέμβασή του ο πρόεδρος, ο κύριος Σταμούλης. Και νομίζω ότι το κήρυγμα του Ευαγγελίου είναι υπέρ της ισότητας, κατά των διακρίσεων, δεν κάνει διαχωρισμό ανάμεσα στους ανθρώπους. Αλλά και η αριστερά προσπαθεί να εμπεδώσει αυτό το... Εμείς όχι, εμείς προσπαθούμε να φέρουμε την ισότητα, την κοινωνική ισότητα και την αλληλεγγύη. Να εμπεδώσει τον παράδεισο της ισότητας. Όχι, δεν υποσχόμαστε κάποιον επίγειο παράδεισο. Εμείς απλώς λέμε ότι θα καταργήσουμε την εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο. Άλλο αυτό και άλλο. Θα καταργήσουμε την καταπίεση και την εκμετάλλευση. Είμαστε ένα κίνημα απελευθέρωσης του ανθρώπου και της κοινωνίας. Και δεν νομίζω ότι σε αυτό οι άνθρωποι του Ευαγγελίου διαφωνούν, σε αυτό το στόχο της αριστεράς. Ναι. Αυτό που για παράδειγμα, να σας διαβάσω εδώ τι λέει το Ευαγγέλιο. Το Ευαγγέλιο γνωρίζουμε όλοι, να μην... Ουκένει δούλος, ουδέ ελεύθερος, ουκένει άρσεν και θήλη. Ακόμα και τη διάκριση ανάμεσα στα φύλλα δεν τα δέχεται το Ευαγγέλιο, κυρία Μιχαλονάκου. Και απορώ πως ορισμένοι κληρικοί στη χώρα μας συχνά απευθύνονται στην κοινωνία με κηρύγματα μίσους και προς άλλους λαούς ή προς τμήματα της ελληνικής κοινωνίας. Μάλιστα. Εγώ θέλω να μου πείτε ως αυτό που θέλω πάντως να σας πω είναι το εξής. Ως διαπρεπής οικονομολόγος θέλω να μου πείτε, και διανοητής της αριστεράς, ως κύτταρο αυτοοργάνωσης, δεν βλέπετε πώς αντιμετωπίζετε ως κύτταρο αυτοοργάνωσης την ενορία, που είναι ο θεσμός, ο κληρολαϊκός θεσμός της Ορθοδοξίας? Πώς το αντιμετωπίζετε? Κυρία Μιχαλονάκου, εμείς η αριστερά δεν είναι το πρόβλημα που έχουμε. Μπορεί η αριστερά στα πρώτα της βήματα να είχε μία
μία συζήτηση για το αν υπάρχει Θεός ή δεν υπάρχει, αλλά αυτή τη στιγμή δεν ασχολούμαστε με αυτό το θέμα. Αλλά πώς βλέπετε αυτό το υγιές κύτταρο της ενορίας? Μας ενδιαφέρει ασφαλώς. Της φιλαλίας, δεν πρέπει σε μια εποχή που είμαστε, όπως έχουμε πει, κοινωνικής εξαθλίωσης. Μα δεν είμαστε εναντίον του θεσμού της Εκκλησίας με κανένα τρόπο. Αλλά και εσείς έχετε ένα αφοριστικό λόγο. Όχι, δεν έχουμε κανένα αφοριστικό λόγο. Δηλαδή τι είπαμε? Το τριαντικό, ακούστε, πριν την καπιταλιστική. Θα καταργήσουμε την Εκκλησία της Ελλάδος αν γίνουμε εξουσία εμείς. Όχι. Ίσα-ίσα σεβόμαστε το δικαίωμα του θρησκεύεστε όλων των Ελλήνων πολιτών. Επίσης, επειδή μιλάμε για χωρισμό Εκκλησίας και κράτους, κοιτάξτε, ξέρουμε ότι η Εκκλησία διαχρονικά, μην ξεχνάτε και τους διωγμούς από τις διάφορες εξουσίες σε βάρος των χριστιανών και ειδικά των πρώτων χριστιανών. Να, τον πρώτο χριστιανό, μήπως το βάθος, το πολύ βάθος, νιώθετε κι εσείς ένας προχριστιανός διωκόμενος, ήθελα να μου απαντήσετε. Ήτανε κάποτε και οι αριστεροί διωκόμενοι, διότι θεωρήθηκαν αιρετικοί έναντι των κρατουσών κοινωνικών και πολιτικών αντιλήψεων. Αλλά πολλοί σας κατηγορούν το θέλετε το ΣΥΡΙΖΑ, ότι έχει κάνει, είναι το όχημα διαφόρων θρησκευτικών, παραθρησκευτικών, αθεϊστικών, αγνωστικιστών και άλλων πολλών ειδών της αθεϊστικής πανίδας, ακτιβιστών, οι οποίοι αντιμάχονται το μήνυμα, το νόημα, το πραγματικό νόημα. Όχι, ποιο είναι το πραγματικό νόημα? Για να συζητήσουμε ποιο είναι το πραγματικό νόημα. Θα μας πει ο πατήρ Θεόδωρος. Να μας τα πει ο πατήρ Θεόδωρος. Διότι ο πατήρ Θεόδωρος τάχτηκε, λέει ότι η Εκκλησία και η αριστερά είναι ασύμβατες έννοιες. Μάλιστα. Εγώ λέω ότι είναι πάρα πολύ συμβατές έννοιες. Πρώτα απ' όλα Εκκλησία, κυρία Μιχαλονάκου, τι σημαίνει? Σημαίνει το πίμνιο, σημαίνει ο λαός. Η Εκκλησία δεν είναι η εξουσία της Εκκλησίας. Σημαίνει η Εκκλησία σημαίνει το πίμνιο. Η Ιερή Ένωση Θεού και κλήρου, δεν ξέρω να με διορθώσει ο πατήρ Θεόδωρος. Κυρία Μιχαλολιάκου, αν έχω το λόγο, ναι. Θέλω να πω, πολύ σωστά επισημάνατε ότι οι στιγμές είναι κρίσιμες. Και η Εκκλησία μας είναι συστατικό της παράδοσής μας, του πολιτισμού μας. Αλλά θέλω όμως να επισημάνω. Γιατί η αριστερά δεν εμπνέεται από τον γλυκύτατο, από το λόγο του γλυκύτατου Ναζωρέου? Να σας πω τώρα, επειδή έγινε λόγος και περί του ότι ο Ναζωρέος ίσως ήταν ο πρώτος κομμουνιστής, έχει γραφεί στη βιβλιογραφία. Βέβαια, έχει γραφτεί. Να σας πω λοιπόν ότι όντως οι στιγμές είναι κρίσιμες, αλλά σε αυτές τις κρίσιμες στιγμές που φτάσαμε, κυρία Μιχαλονάκου, μεγάλο μερίδιο ευθύνης έχουμε όλοι μας, αλλά το μεγαλύτερο μερίδιο ευθύνης το έχει η αριστερά, η οποία τις τελευταίες δεκαετίες κυριάρχησε στον πολιτισμό και στην παιδεία. Και εγκρέμισε όλο το αξιακό σύστημα του πολιτισμού μας. Σεβασμός προς τους μεγαλύτερους, σεβασμός προς την οικογένεια, σεβασμός προς την πατρίδα, σεβασμός προς την παράδοση, και οι νέοι μας είναι πλέον σαν αγρίμια, δεν έχουν πού να στηριχθούν. Μιλάτε ως κυβερνητικός εκπρόσωπος, Πάτερ Θεόδωρε. Σας παρακαλώ, τη θέση της Εκκλησίας λέω. Αυτή δεν είναι η θέση της Εκκλησίας. Τα λέει ο Ιερώνυμος αυτά που λέτε. Σας διάκοψα εγώ, είμαι και εγώ μέλος της Εκκλησίας. Βέβαια είστε, και εμείς είμαστε μέλη της Εκκλησίας. Σας παρακαλώ, δεν είναι ευγενικό αυτό εκ μέρους σας. Λοιπόν, σε αυτό το γκρέμισμα των αξιών, του κώδικος των αξιών, η οποία αγρίεψε την κοινωνία μας και την νεολαία μας, τη μεγαλύτερη ευθύνη την έχει η αριστερά, η οποία κυδεμόνευσε εδώ και 30-40 χρόνια και τον πολιτισμό και την παιδεία. Και ασφαλώς ο κύριος ημών Ιησούς Χριστός θεωρήθηκε από ορισμένους, όπως είπατε, ως ένας από τους πρώτους επαναστάτης κτλ. Όντως έκανε μια επανάσταση, δημιούργησε έναν καινούργιο κόσμο. Έναν κόσμο όμως, ο οποίος έχει τις εξής τρεις διαφορές από την αριστερά, από τον κόσμο τον οποίο θα δημιουργήσει. Τον κόσμο της πίστεως στο Θεό, ως υπερτάτη δύναμη, την αρετή της αγάπης, ως της θέλει ο οποίος μου ελθύν. Ποτέ ο Χριστός δεν επέβαλε δια της βίας δικές του απόψεις. Η αριστερά επέβαλε δια της βίας τα κομμουνιστικά καθεστώτα, τις απόψεις της. Και επίσης μια άλλη αρχή η οποία διαφοροποιεί τον χριστιανισμό είναι η άσκηση και η ολιγάρκεια.
Ο χριστιανισμός είναι ολιγαρκής. Είναι ασκητικός ο χριστιανισμός. Δεν επιδιώκει την δαψίλεια αγαθών. Η αριστερά βάζει την πάλη των τάξεων, βάζει τους ανθρώπους σε πάλη μεταξύ τους, με μίσος, ενισχύει τη βία. Ένας κοινωνικός αυτοματισμός. Επιδιώκει τον κοινωνικό αυτοματισμό. Γι' αυτό, κύριε Μιχαλονάκου, ακόμη και το σύμβολο του συνεδρίου αυτού είναι πολύ προκλητικό και είναι βλάσφημο. Είναι βλάσφημο για εσάς το σύμβολο, δηλαδή μια γροθιά. Δεν ξέρω στο σκηνοθέτη μας να δούμε παρακαλώ στην κάρτα το μια σύμβολο. Μια γροθιά οργισμένη, δεν δικαιολογείται οργισμένη γροθιά. Και είναι ένα νεοεποχητικό σύμβολο. Το βλέπουμε λοιπόν. Ασφαλώς. Νεοποχητικό είναι, δηλαδή πήρε συγκριτιστικά την υψωμένη γροθιά του αριστερού και την έβαλε με το σταυρό, ο οποίος σταυρός είναι η θυσία, η ταπείνωση, το αίμα. Παρετούμε από όλα, μου χτυπάνε από εδώ, δώσ' μου και από εκεί. Ο Χριστός είπε. Τι σχέση έχουν αυτά με την πάλη των τάξεων της αριστεράς? Ναι, αλλά εδώ δεν υπάρχει πάλι των τάξεων. Εδώ δηλαδή μήπως τελικά, δεν υπάρχουν στην μήπως τελικά επανέρχεται στο ιστορικό προσκήνιο, Πάτερ, όχι, η τάξη, η πάλι των τάξεων? Επειδή ο να Πάτερ, μιλήσει και ο κύριος Ντούσας που δεν έχει μιλήσει. Θα ήθελα λίγο να... είπε περί πάλι των τάξεων. Ο Χριστός τι είπε για τους πλούσιους? Είπε είναι πιο εύκολο να περάσει ένα... Δεν τους αφήρεστε την περιουσία του δια της βίας κρατικά. Όχι, δια της λαϊκής κυριαρχίας. Παρακαλώ. Εγώ όμως θέλω, θα σας δώσω το λόγο αμέσως, αφού θέσουμε από αυτά που ακούστηκαν μέχρι τώρα, διότι από τη μια είπαμε ότι ανακύπτει αυτό το κέριο ερώτημα. Μια είναι η θεολογική προσέγγιση, η μαρτυρία του Χριστού που είναι πρόσημο λύτρωσης, και από την άλλη είναι η ιδεολογία της ρήξης και ανατροπής, κυρίες και κύριοι. Κειμένη Εκκλησία. Παρακαλώ, θα δώσω το λόγο, κύριε Τριγάζη, να μιλήσει και ο κύριος Ντούσας. Η Μεν Εκκλησία επιτελεί, κυρίες και κύριοι, λειτουργήμα αλλά και διακονία. Η δε αριστερά από την άλλη υψώνει τα λάβαρα της ρήξης και της ανατροπής. Μήπως τελικά... και της κοινωνικής δικαιοσύνης. Και τίθεται το ερώτημα και θέλω να μου απαντήσετε, κύριε Ντούσα, μήπως τελικά πρέπει να βρεθούν αντάμα εκεί, στις ουρές των νεοπτώχων, των ανέργων, των ανέστιων, χωρίς προκαταλήψεις, με σεμνότητα, χωρίς αιμονές, αλλά για να αναδείξουμε την φιλαλληλία, τη φιλανθρωπία, τη φιλεσπραχνία, διότι παν μέτρον είναι ο άνθρωπος. Κυρία Μιχαλονάκου, ο χριστιανισμός τους πρώτους 2 με 3 αιώνες ήταν ένα κίνημα των καταπιεσμένων και των δούλων. Αυτή είναι η βασική θέση του Έγγελς στο βιβλίο του για τον πρώτο χριστιανισμό. Και κάνει μία αναγωγή και λέει ότι οι ομοιότητες του πρώτου χριστιανισμού ταιριάζουν με αυτές του πρώτου εργατικού κινήματος του 19ου αιώνα και με την Διεθνή Ένωση Εργατών, την πρώτη κομμουνιστική διεθνή. Κοιτάξτε όμως τι συνέβη και κατά την εκτίμησή μου, κυρία Μιχαλονάκου. Η Εκκλησία από την ώρα που έγινε κυβερνητική, κρατική, άλλαξε. Έπαψε να είναι, θα έλεγε κανείς, αυτό που ήταν τους πρώτους αιώνες του διωγμού της. Με τον ίδιο τρόπο όμως και η αριστερά, από την ώρα που έγινε σε μια σειρά κράτη στον 20ο αιώνα κυβερνώσα πολιτική δύναμη, άλλαξε και συκοφάντησε και δυσφήμισε αυτό που ήταν ο μαρξισμός, αυτό που ήταν η Διεθνής Ένωση Εργατών του 19ου αιώνα. Γι' αυτό και φτάσαμε σήμερα στο σημείο αυτό του πολιτικού αδιεξόδου της κοινωνίας μας. Και θα ήθελα σε ένα πράγμα να σταθώ. Σε αυτό που είπε ο πρόεδρος του συνεδρίου, ο κύριος Σταμούλης, ότι βασικά, αυτό που κατάλαβα, βασικό θέμα του συνεδρίου ήταν η αριστερή και η χριστιανική αλληλεγγύη απέναντι στους μετανάστες, απέναντι στον ξένο. Υπάρχει όμως μία διαφορά ανάμεσα στην μαρξιστική εργατική αλληλεγγύη και στις άλλες δύο, χριστιανική και αριστερή αλληλεγγύη. Ξέρετε, κυρία Μιχαλονάκου, ότι η πρώτη διεθνής που έριξε το σύνθημα «Το προλετάριο όλων των χωρών ενωθείτε», ξέρετε ότι ο ίδιος ο Μάρξ και τα μέλη του Κεντρικού Συμβουλίου της Διεθνούς Ένωσης Εργατών για 50 χρόνια κατέβαιναν στα λιμάνια, εκεί που αράδιαζαν οι εργοδότες και τα αφεντικά στρατιές ολάκερους εργατών για να τους χρησιμοποιήσουν ενάντια στους ντόπιους εργάτες και στις διεκδικήσεις των ντόπιων εργατών. Μάλιστα. Το ξέρετε ότι ο Μάρξ άνοιγε κουβέντα με τις εισαγόμενες στρατιές των ξένων εργατών, τους εξηγούσε ποιο είναι το ταξικό τους καθήκον,
Τους εξηγούσε ότι θα πρέπει να επιστρέψουν πίσω στην πατρίδα τους. Τα εργατικά σωματεία τους αποζημίωναν για τα χρήματα που χάσαν να έρθουν στην πατρίδα υποδοχής, που τους εισήγαν οι δουλέμποροι και τα αφεντικά και τους γύριζαν πίσω εξηγούσαν πρέπει να γυρίσουν και να παλέψουν πίσω στην πατρίδα τους. Και κάτι ακόμα. Αυτή ήταν η θέση της πρώτης διεθνούς, για να καλλιεργηθεί η αλληλεγγύη. Και αν διαβάσει κανείς το ιδρυτικό κείμενο, το ιδρυτικό ντοκουμέντο της πρώτης διεθνούς, λέει ότι μαζευτήκαμε εδώ στο Λονδίνο το Σεπτέμβριο του 1864 εργάτες από όλες τις χώρες της Ευρώπης για να διακηρύξουμε τη συναδέλφωση των εργατών όλων των λαών της Ευρώπης. Γιατί κάθε φορά, λέει, που εμείς διεκδικούμε καλύτερες συνθήκες εργασίας και αυξήσεις των μισθών, τα αφεντικά της Αγγλίας εισάγουν φτηνά και υποταγμένα εργατικά χέρια από την Ευρώπη για να τα χρησιμοποιήσουν, για να αντικαταστήσουν τις εργασίες τις δικές μας με πιο φτηνά εργατικά χέρια. Εδώ όμως τίθεται, κύριε Ντούσα, θα σας διακόψω, διότι εδώ τίθεται και θα το αντλήσουμε αυτό από το συνέδριο, από το άνοιγμα του συνεδρίου του διαλόγου μεταξύ Εκκλησίας και Αριστεράς. Και είπαμε ότι είναι μια συγκρουσιακή σχέση από ό,τι καταλήξαμε, διότι από ό,τι μας είπαν εδώ οι καθήλυν αρμόδιοι πατέρες και θεολόγοι, είναι σίγουρα πατέρα Θεόδωρα, δηλαδή οι αριστεροί είναι αμετάκλητοι σε κάποιες δικές τους κοσμοθεωρίες και ιδεολογίες, αλλά μέσα από αυτή την, αν θέλετε, την επαναστατική ρήξη, τη συγκρουσιακή σχέση, υπάρχει στο κύτταρο, τόσο σε αυτό το δίπολο της Εκκλησίας και της Αριστεράς υπάρχει επαναστατικότητα, κύριε Ντούσα? Κατά τη γνώμη μου, η Αριστερά μαζί με την Εκκλησία έχουν σφιχταγκαλιαστεί σε ένα μυθίσι, θα έλεγε κανείς, αγάπης. Μπορεί να ακούγονται φωνές ένθεν κακήθεν, αλλά στην πραγματικότητα έχουν αναδείξει κυρίως τον φιλανθρωπικό τους ρόλο. Μάλιστα. Ο μαρξισμός, και εδώ θα πρέπει να μείνουμε σε αυτή την κοινή συμφωνία. Κυρία Μιχαλονάκου, και ένα μαρξιστικό εργατικό κόμμα, ένα μαρξιστικό εργατικό κίνημα δεν έχει πρώτη στο φιλανθρωπικό έργο. Έχει σαν σκοπό να οργανώσει την εργατική τάξη, να ανατρέψει την κυριαρχία των καπιταλιστών, των αφεντικών, των δουλεμπόρων και να εγκαθιδρύσει την κομμουνιστική αταξική κοινωνία, όπου δεν θα χρειάζεται πια φιλανθρωπία. Να μην έχουμε ταξικές διακρίσεις, να υπάρχει ισότητα μεταξύ. Και δεν θα χρειάζεται, κυρία Μιχαλονάκου, με μία λέξη να κλείσω. Επανέρχεται λοιπόν σήμερα στο προσκήνιο υπάλληλοι των τάξεων και να πει ο πατήρ Σαράντες, κατά το Μάρξ Πάτερ, η θρησκεία παρέμεινε το όπιον του λαού. Σήμερα όμως ποιο είναι το όπιον του λαού? Η πρέζα, αν θέλετε, του παγκόσμιου συστήματος, των οικονομικών δολοφόνων, ο οικουμενισμός, η πανθρησκεία, οι θρησκείες υπό την υπηρεσία των παγκοσμιοποιητών. Όλα αυτά που λέτε είναι πάρα πολύ σωστά και πραγματικά διασπούν τον ιστό της ελληνικής κοινωνίας. Εγώ θα σας μιλήσω και πρακτικά και θεολογικά. Την τελευταία πενταετία δίναμε στους φτωχούς μας, όσοι μας ζητούσαν, περί τις 80 μερίδες. Τώρα οι μερίδες αυξήθηκαν, μας ζητούν δηλαδή 180 με 200 ανθρώπους και η Εκκλησία ανταποκρίνεται στο να μην μπει στον άνθρωπο αυτό το θεωρητικό ότι έχει ο Θεός. Λέμε λοιπόν, πάρε ένα πιάτο φαγητό και εσύ και η οικογένειά σου. Το πιάτο σημαίνει όχι ένα πιάτο μόνο, αλλά και κάτι περισσότερο. Αλλά στη συνέχεια όμως προσπαθούμε και με το διάλογο, με την επικοινωνία με τους ανθρώπους, να τους καλέσουμε στην μετάνοια. Να ξέρετε, μην βλέπετε εσείς, και το λέω εδώ, και είστε το πατήρ Θεόδωρο Ζήσης, με μια πολύ σημαντική ποιμαντική δράση και με ένα φιλανθρωπικό έργο που επιτελείτε. Μην χωρίζετε. Όχι, είστε από τους ξεχωριστούς πατέρες. Βλέπουν από τους ξεχωριστούς πατέρες και είστε, θα λέγαμε, μία εξαίρεση. Αλλά θέλω να πω ότι η θεσμική εκκλησία σαν σώμα, σαν ύλη, και την ιεραποστολική διακονία σας, ένα σεμνός Λεβίτης Ιεραπόστολος. Θέλω όμως να πούμε ότι η θεσμική εκκλησία παραμένει ένα κομμάτι, πάτερ, μιας καθεστικής τάξης πραγμάτων.
προνομιακός εταίρος από τη μία της εξουσίας, πρέπει να επέλθει επιτέλους αυτή η οριστική ρήξη, να ζητήσετε ήδη το διαζύγιο από το κράτος για να αναδειχθεί ο πνευματικός και κοινωνικός ρόλος της Εκκλησίας. Πρέπει η Εκκλησία να κατέλθει από το μητροπολιτικό θρόνο, να ανέβει στο γαϊδουράκι και να κατέβει στο λαό. Μα κάθε μέρα αυτό κάνει. Όταν υπάρχουν εξαιρέσεις, Πάτερ, από την άλλη. Κάθε μέρα αυτό κάνει. Και είπαμε ποιοι είναι. Ξέρουμε πολύ καλά τους ποιμένες και τους ιεράρχες ποιοι είναι. Από την άλλη όμως η Εκκλησία είναι. Η αλήθεια είναι ότι η ιεραρχία μας, όπως και ο ΣΥΡΙΖΑ, έχει πάρα πολλές συνιστώσεις και πάρα πολλές διαφορετικές τάσεις, και η κρατούσα Εκκλησία συντηρεί μια πολυτελή δεσποτοκρατία που διάγει έναν τρίφυλλον βίον με πολυτελή αμάξια, η οποία, αν θέλετε, έχει συμβαστεί με διάφορα αξιώματα εν ονόματι του οικουμενισμού, του παπισμού. Είναι έτσι, πατέρα? Όσοι έχετε αντιρρήσει αυτά που λέω? Ασφαλώς, όχι, δεν έχω αντιρρήσεις. Περιγράφεται πάρα πολύ καλά ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη φθορά στο σώμα της ιεραρχίας, το οποίο εν μέρη, όχι καθ' ολοκληρία, ευθύνεται. Εν μέρη λέμε, εν μέρη. Τι λες εκ των ιεραρχών? Ευθύνεται για αυτές τις εκτροπές, και όντως είναι αυτοί οι οποίοι αδυνατίζουν την αυθεντικότητα του κηρύγματος του Ευαγγελίου. Και θα κάνει πολύ καλά η ιεραρχία να βοηθήσει ήδη και το ξεκαθάρισμα. Δηλαδή, αν η Εκκλησία στην ιστορία των 2.000 ετών κατόρθωσε και εξαπλώθηκε και επηρέασε και εκχριστιάνισε, ήταν γιατί ζούσε βάσει του Ευαγγελίου. Δεν ζει ο κλήρος σήμερα βάσει του Ευαγγελίου. Όχι ακριβώς. Μεγάλο μέρος του κλήρου. Δεν διστάζουμε να το παραδεχθούμε αυτό. Έχει ευθύνες ως προς αυτό και η ιεραρχία. Και από την άλλη, πατέρα, δεν είναι μόνο αυτό που έχει ευθύνες. Πολλοί τινές εκ των ιεραρχών προδήλως κομματίζονται. Ασφαλώς. Από του άμβονος, και μάλιστα και συμπαθούντες με ακραία ιδεολογικά μορφώματα. Συμφωνώ απολύτως και με αυτό, και εγώ μάλιστα κάνω κριτική, δηλαδή δικά μου κηρύγματα, δέστε τα στο διαδίκτυο. Μα επειδή τα έχω δει στο διαδίκτυο, πατέρα, και γι' αυτό ακριβώς αναφέρομαι. Μιλώ διαρκώς για τους βίους των Αγίων, για τη διδασκαλία του Ευαγγελίου, ουδέποτε σε πολιτικά θέματα. Στηρίζει δηλαδή η Ορθοδοξία μας, η σύγχρονη Ορθοδοξία μας, την βιβλιότητα, τα ακραία ιδεολογικά μορφώματα. Είναι καταδικαστέα όλα. Είναι καταδικαστέα, δηλαδή, λοιπόν. Βρίσκουν εύκολη διέξοδο να κάνουν πολιτική, να κάνουν κοινωνιολογία, και το σωστικό μήνυμα του Ευαγγελίου δεν το προβάλλουν. Μάλιστα. Και από την άλλη ξέρουμε, διότι λένε πολλοί, ξέρετε, εδώ τίθεται ένα ερώτημα που το άκουσα και το διάβασα και στις εφημερίδες, σε κάποια ακραία, αν θέλετε, έντυπα εθνικοπατριωτικών εξάρσεων, και που καυτηρίαζε τη θέση της Εκκλησίας σε αυτό το συνέδριο, σε αυτό το ανοιχτό διάλογο με την αριστερά. Μας εξηγήσατε ακριβώς ποια είναι η χριστιανική θέση και η χριστιανική ηθική, που είναι αντίθετη, αν θέλετε, με την ιδεολογία της ρήξης και της ανατροπής. Όμως, κυρία Μιχαλονάκου, δεν είναι μόνο η ιδεολογία της ρήξης και της ανατροπής, αλλά και της κοινωνικής και ανθρώπινης απελευθέρωσης. Αυτό πρέπει να αναδείξουμε την φιλαλία, τη χριστιανική φιλαλία και τον εξανθρωπισμό και την κοινωνική αλληλεγγύη. Ακριβώς. Η ρήξη και η ανατροπή είναι το μέσον. Ο σκοπός είναι η απελευθέρωση του ανθρώπου και της κοινωνίας. Και η κατάργηση της εκμετάλλευσης ανθρώπου από άνθρωπο. Εσείς, πατέρα, επειδή μιλήσατε για τους αριστερούς, πώς βλέπετε τους αριστερούς? Όπως έθεσα και το ερώτημα στον πατέρα Σαράντι, είναι, αν θέλετε, αυτά τα σύμβολα, παροχημένα σύμβολα, τα δρεπάνια, όλα αυτά τα επαναστατικά σύμβολα, εσχισμένες σημαίες, είναι οι δαίμονες του παραπετάσματος, του πρώην υπαρκτού σοσιαλισμού, ή είναι τελικά συνέλληνες, οι οποίοι έρχονται κόντρα, οραματίζονται κόντρα στο κατεστημένο, με πρόσημο το ιδεολογικό τον άνθρωπο. Κυρία Μιχαλονιάκου, εγώ σαν πρόσωπα τους αριστερούς τους βλέπω με πολύ συμπάθεια, και όπως προηγουμένως άφησα να φανεί και στο εγκύτερο συγγενικό μου περιβάλλον, υπάρχουν πρόσωπα, ακόμη και στο τίμιό μου υπάρχουν αριστεροί, τους αντιμετωπίζω με ευγένεια. Δεν πάω όμως να τους επισημαίνω τον κίνδυνο από τα αθεϊστικά και αντιεκκλησιαστικά κηρύγματα της αριστεράς. Δηλαδή δέχομαι τα πρόσωπα, αλλά τα διαφωτίζω πως δεν είναι σε καλό δρόμο πνευματικό, αν καταντήσουν να υιοθετήσουν την
ιδεολογία της αριστεράς. Σαν πρόσωπα τα αποδέχομαι και τα αγαπώ και προσπαθώ να τα βοηθήσω πνευματικά, να τους προσανατολίσω όμως προς το σωστικό μήνυμα του Ευαγγελίου και όχι προς πολιτική, η οποία πολιτική εκμεταλλεύεται μερικές φορές τις ανάγκες των ανθρώπων, όπως είπατε. Πώς έγιναν μερικοί αριστεροί, αγανακτισμένοι από την κοινωνική αδικία. Όταν βλέπεις την κοινωνική αδικία να φουρτουνιάζει και να γίνεται φύλλα που τα γκρεμίζει όλα, πεινώντες, διψώντες, ανέστη και αδικούντες. Ένας χριστιανός θα γίνει κομμουνιστής. Γιατί δεν έχει άλλη δυνατότητα να κάνει. Εγώ τον συμπαθώ και πρέπει να σας πω ότι και τον καταλαβαίνω. Αλλά έχω όμως υποχρέωση ως κληρικός, ως κλήρικας του Ευαγγελίου, να πω ότι η αριστερά είναι αθεία. Η αριστερά είναι υλισμός. Ο μαρξισμός είναι υλισμός. Πρέπει να το επισημάνω αυτό. Δεν στρέφομαι εναντίον των προσώπων, εναντίον της ιδεολογίας του μαρξισμού. Εναντίον της ιδεολογίας, αλλά σε ένα τέτοιο συνέδριο, και εδώ είναι το ερώτημα που τίθεται και πέφτει σε αυτό το τραπέζι, υπάρχουν συμπεφωνημένα, υπονοούμενα κοινωνικής πλεύσης εκκλησίας. Από τη μια πρέπει να αποτινάξει το στίγμα της συλλειτουργού της επταετίας και αριστερά να προβάλλει έναν πατριωτικό λόγο χωρίς θρησκευτικές αγκυλώσεις. Έχω την εντύπωση ότι η επταετία προσέφερε πολύ κακή υπηρεσία, διότι η στάση της τότε με το σύνθημα Ελλάς Ελλήνων Χριστιανών, και θυμίστε μάλιστα το εφιέστατο του παππού του Γεωργίου Παπανδρέου, Ελλάς Ελλήνων Χριστιανών Καθολικός Διαμαρτυρωμένων, προσέφερε μια πολύ καλή δίωδο στη μετέπειτα εξέλιξη των σχέσεων εκκλησίας και αριστεράς, διότι η αριστερά, εκμεταλλευόμενη τα λάθη της επταετίας και της εκκλησίας, στράφηκε εναντίον της εκκλησίας. Ακριβώς. Αλλά δεν σημαίνει όμως ότι η εκκλησία ταυτίστηκε με το δικτατορικό καθεστώς, υπάρχουν εξαιρέσεις. Περιμένετε, Πάτερ. Υπάρχει λοιπόν ένα μέρος των ιεραρχών που όχι μόνο στήριξε το καθεστώς, το απριλιανό καθεστώς, αλλά δεν βγήκε ανοιχτά, ειλικρινά και δημόσια να το ομολογήσει. Και εν πάση περιπτώσει υπάρχουν όμως και σήμερα τινές εκ των ιεραρχών, οι οποίοι είναι φανατικοί, χουντικοί. Κάποιοι στηρίζουν την καθεστική τη Χρυσή Αυγή. Τη Χρυσή Αυγή, το είπαμε, συμπλέουν και στρατεύονται με την Χρυσή Αυγή και τα ιδεολογικο-πολιτικά της πρόσημα, και από την άλλη, αν θέλετε, κλείνουν ευλαβώς το γόνι στο κατεστημένο, στην εξουσία, και δίνουν και ευχές στους κυβερνώντες. Πώς τα εξηγείτε όλα αυτά? Ό,τι αποτελεί... Θα απαντήσετε αμέσως αφού μου δώσετε απάντηση. Ό,τι αποτελεί εκτροπή του Ευαγγελίου, και πρέπει να σας πω ότι εγώ ως κληρικός και ως ποιμήν βρίσκομαι στο στόχαστρο αυτού του εκκλησιαστικού κατεστημένου, διότι δεν πάω να τους κρίνω. Μάλιστα. Ιδιαίτερα με αυτά τα παγκοσμιοποιημένα που είπατε και τα διαθρησκιακά και τα νεοταξίτικα, όλα αυτά. Είμαι στην πρωτοπορία αυτού του αγώνος. Ό,τι λοιπόν αποτελεί εκτροπή από το Ευαγγέλιο, εγώ το καταδικάζω και καταδικάζω και όσους κληρικούς συμπεριφέρονται κατά τον τρόπο αυτό. Να απευθυνθώ στον πατέρα 40-40, μετά θα πάρετε το λόγο αφού οι δύο πατέρες ολοκληρώσουν το ερώτημά τους. Και είδαμε, και επαναλαμβάνω το ερώτημα πατέρα Σαράντη, στους κόλπους της ιεραρχίας, κάποιοι εκ των ιεραρχών ανοιχτά και έμεσα ή άμεσα κομματίζονται. Άλλοι με εθνικο-πατριωτικές και ακροδεξιές ψαλμοδίες, και άλλοι κλείνουν ευλαβικά το γόνι στην καθεστική ατάξη και στους κυβερνώντες δίνοντας και ευχές. Και ρωτώ, αλήθεια, ο ρόλος Εκκλησίας είναι άλλος από αυτό, πέραν του λατρευτικής και δογματικής δημοσιοϋπαλληλικής λειτουργίας? Εμείς με τον πατέρα Θεόδωρο συνεργαζόμαστε, και μάλιστα στενά συνεργαζόμαστε, για να επισημαίνουμε τα δογματικά και ανθρωπιστικά λάθη και ποιμαντικά λάθη που γίνονται από οποιονδήποτε ιεράρχη, ακόμη και από την εξουσία. Όμως, επειδή είπαμε η καθημερινότητα σήμερα είναι τόσο ζωφερή, ασχολούμαστε εμείς ως θεολόγοι και ως ποιμένες με την καθαρή δογματική διδασκαλία της Εκκλησίας. Μάλιστα. Γιατί αυτή λυτρώνει τον άνθρωπο, τον φωτίζει, είναι ένα πρόσημο λύτρωσης, τον κατανοίγει μαζί με την Ορθόδοξη λατρεία, αλλά ταυτοχρόνως
προσπαθούμε να είμαστε πολύ κοντά στα καθημερινά του προβλήματα. Και αυτό... Μα είστε πολύ κοντά. Και αυτό είναι πολύ γνωστό στο Πίμνιον. Δείχνει την αποδοχή των ανθρώπων. Μάλιστα. Καταλάβατε. Κύριε Τριγάζη, από όσα κουβεντιάσαμε, οι δικές τοποθετήσεις. Πολύ ενδιαφέρουσες οι απόψεις των κληρικών που είναι εδώ στο τραπέζι μας. Θα ήθελα να πω το εξής. Αυτό που αναφέρατε την περίοδο της Χούντας είναι νομίζω το καλύτερο επιχείρημα υπέρ του χωρισμού της Εκκλησίας από το κράτος. Γιατί θα θυμάστε τι έγινε όταν επικράτησε η Χούντα των συνταγματαρχών στις 21 Απριλίου του 1967, κατάργησε τον τότε Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και έβαλε στη θέση του όποιον ήθελε η Χούντα. Μετά ανετράπη ο Παπαδόπουλος, ήρθε ο Ιωαννίδης, κατάργησε τον τότε Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και πάει σε Ελλάδος και έβαλε κάποιον άλλον. Ναι. Άρα εμείς πιστεύουμε, κυρία Μιχαλονάκου, και πιστεύω να συμφωνήσουν μαζί μου και οι συνομιλητές μου εδώ, οι οποίοι πιστεύω ειλικρινά υποστηρίζουν την υπόθεση της Ελληνικής Ορθόδοξης Εκκλησίας. Πιστεύουμε ότι η Ελληνική Ορθόδοξη Εκκλησία δεν θα βλαφτεί, θα ωφεληθεί από το χωρισμό από το κράτος. Θα αναδείξει, είπαμε, τον πνευματικό και κοινωνικό της ρόλο. Θα ωφεληθεί και θα βαδίσει ένα δρόμο που θα είναι πιο κοντά στα κηρύγματα του Ευαγγελίου. Εμείς δεν θέλουμε, κοιτάξτε κυρία Μιχαλονάκου, εμείς δεν θέλουμε το κράτος να θρησκεύεται, ούτε την Εκκλησία να πολιτεύεται, να σας το πω κάπως συνθηματολογικά. Μα είναι και ο εθνικισμός, και ας με διορθώσουν εδώ οι Άγιοι Πατέρες, ότι είναι μια πολύ μεγάλη αίρεση, δεν είναι ο εθνοτισμός και ο εθνικισμός, πατέρα Θεόδωρε. Άλλο είναι τον άλλο το άλλο. Σεβόμαστε απολύτως την Εκκλησία. Ο εθνικισμός είναι από άμπονος πολύ. Ο εθνοφιλετισμός. Όχι εθνοφιλετισμός, ο εθνικισμός είναι αίρεση. Αν ο εθνικισμός σημαίνει πατριωτισμό, όχι, δεν μιλάω γι' αυτό, διότι ο Αρχιεπίσκοπος έκανε αυτούς τους διακριτούς ρόλους. Μίλησε για τον πατριωτισμό και μίλησε και για τον εθνικισμό. Τον ακραίο εθνικισμό. Αν εννοεί το σοβινισμό. Ακριβώς, το σοβινισμό. Είναι κακό πράγμα. Είναι ολοκληρώστε. Μίσους ο εθνικισμός και αυτό και μυσαλλοδοξίας, μίσους κτλ. Να πάμε μετά ένα σύντομο διάλειμμα και πάλι εδώ στην πόλη των Παραισθήσεων. Μόλυνσης του νερού είναι σε όλους γνωστό. Αλλά τώρα η επιστήμη έδωσε την τελική λύση. Σύστημα καθαρισμού νερού Imperial Maximum. Κατασκευάζεται στην Αμερική από ανοξίδωτο ατσάλι TAF 304. Έχει 12 στάδια καθαρισμού. Το μόνο με ειδικά φίλτρα μεμβράνες 0,1 μάικρον multipore και ενεργό φαρμακευτικό άνθρακα που αντιστοιχεί σε 405 στρέμματα γης. Έτσι καθαρίζει το νερό 100% από κάθε βλαβερή ουσία και από όλους τους παθογόνους μικροοργανισμούς χωρίς να του στερεί πολύτιμα μεταλλικά άλατα. Δείτε το στην πράξη. Νερό καθαρό και άοσμο. Με το Imperial Maximum πίνουμε νερό εγγυημένα καθαρό. Η υγεία μας αξίζει μια τέτοια επένδυση. Σκεφτείτε το. Το Imperial Maximum εισάγεται από την Αμερική με την εγγύηση του Διεθνούς Οργανισμού Υγείας Camelot. Αυτή την Κυριακή με τον Ελεύθερο Τύπο, 4 μεγάλες προσφορές. Ο Μαργαρίτης τραγουδάει Τσιτσάνι. Το δεύτερο CD με τη μοναδική συνάντηση Μαργαρίτη Τσιτσάνι. Κληρονομώ την κόρη μου. Το μεγάλο ραντεβού Δύσης και Ανατολής. Χιούμορ, δράμα, μυστήριο. Κώστας Χατζής, το τρίτο CD της σειράς του Μεγάλου Τροβαδούρου. Και μαζί το βιβλίο ντοκουμέντο για τον μακαριστό Αρχιεπίσκοπο Χριστόδουλο. Αυτή την Κυριακή μόνο με τον Ελεύθερο Τύπο. Αυτή την Κυριακή με τη Real News. 50.000 ευρώ μετρητά. 5 τυχεροί αναγνώστες που θα βρουν τις επιταγές στις σελίδες της εφημερίδας κερδίζουν από 10.000 ευρώ. Αυτή την Κυριακή μην χάσετε τη Real News.
Γεια σας, είμαι ο Γιώργος Κορτζής και αποφάσισα να αλλάξω την εικόνα μου, δίνοντας οριστικό τέλος στο πρόβλημα αρέωσης των μαλλιών μου, που στη Hair Clinic Athens, και στους γιατρούς που πάντα εμπιστευόμουν. Αν και εσείς έχετε πρόβλημα αρέωσης, τριχόπτωσης ή κεφαλάκρας, επισκεφτείτε τη Hair Clinic Athens, εφαρμόζοντας την καλύτερη μέθοδο επανέκτησης μαλλιών παγκοσμίως. Best Max για φυσικά, γερά, πυκνά μαλλιά για πάντα. Ελάτε να τα πούμε από κοντά. Σας προσκαλώ να μας συγκρίνετε. Best Max μόνο από τη Hair Clinic Athens. Κάνε και εσύ τη σωστή επιλογή για σένα. Το Συνέδριο Εκκλησίας και Αριστεράς που διοργανώθηκε από το τμήμα του Αριστοτέλειου Πανεπιστήμιου Θεσσαλονίκης σε συνεργασία με την Ιερά Σύνοδο της Εκκλησίας σας βρίσκει σύμφωνο? Καταρχάς, εμείς θεωρούμε ότι είναι ένα θετικό βήμα να γίνεται διάλογος και μάλιστα μεταξύ δύο πλευρών, θα λέγαμε, που μέχρι σήμερα είχε υψωθεί ένα τείχος ανάμεσά τους. Γιατί μην ξεχνάμε ότι στο χώρο της Εκκλησίας και ιδιαίτερα στην ηγεσία της Εκκλησίας, δηλαδή στην διοικούσα Εκκλησία ή στην ποιμένουσα Εκκλησία όπως λέγεται, εδώ και πολλά χρόνια, δεκαετίες, υπήρξε μια κυρίαρχη ιδεολογία, αυτό που εμείς εδώ στη Χριστιανική Δημοκρατία ονομάσαμε αόματος αντικομμουνισμός. Από την άλλη μεριά, στο χώρο της αριστεράς, υπήρξε επίσης μια φανατική, θα λέγαμε, και μηδενιστική αντιμετώπιση του φαινομένου της θρησκείας και ιδιαίτερα πολλές φορές εκδηλώθηκαν εχθρικές στάσεις απέναντι της Εκκλησίας. Αυτό το τείχος δεν ωφελούσε κανένα, αντίθετα φανάτιζε τον κόσμο και έσπροχνε χριστιανούς σε σχήματα που δεν έχουν καμία σχέση, πολιτικά σχήματα εννοώ, καμία σχέση με την ορθόδοξη πίστη μας. Έσπροχνε τους χριστιανούς στα ακραία συντηρητικά δεξιά σχήματα. Αυτό ήταν και μια ευθύνη της αριστεράς. Ένας τέτοιος διάλογος, αν γίνει με καλή πίστη, θα διαπιστώσει πρώτον ότι το νόημα, το πνεύμα και η ζωή της Εκκλησίας βρίσκονται στον αντίποδα του καπιταλιστικού συστήματος. Επομένως ο Ορθόδοξος Χριστιανός από τη φύση δεν μπορεί να στηρίζει το καπιταλιστικό σύστημα με όποια εκδοχή του. Από την άλλη μεριά, στο χώρο της αριστεράς δεν μπορεί, ή όσο θα κυριαρχεί το πνεύμα του φιλοσοφικού ιστορικού υλισμού που αρνείται τη χριστιανική αποκάλυψη, αυτό το πνεύμα θα είναι ένα εμπόδιο, ένα στίχος, όπως είπα προηγουμένως, για να γίνει μια ειλικρινής συζήτηση μεταξύ χριστιανισμού και αριστεράς. Αντίθετα, υπάρχουν τα κοινωνικά προβλήματα που εκεί στην αντιμετώπιση τους θα βρει κανένας κοινές θέσεις μεταξύ των θέσεων της αριστεράς, του σοσιαλισμού και του χριστιανικού κοινωνισμού. Οι έννοιες της ελευθερίας, της δικαιοσύνης, της κοινωνικής δικαιοσύνης, της ειρήνης, της αδελφότητας μεταξύ των ανθρώπων είναι έννοιες καθαρά χριστιανικές, τις οποίες τις έχει πάρει και το αριστερό κίνημα και τις προβάλλει, αλλά για να θεμελιώνονται αυτές οι έννοιες σωστά και γερά πρέπει να στηρίζονται και σε σωστή πίστη, και τέτοια είναι η ορθόδοξη πίστη. Η πράξη έχει δείξει ότι όπου έγινε προσπάθεια να οικοδομηθεί μια κοινωνία ειρήνης και κοινωνικής δικαιοσύνης, στηριγμένη όμως στον υλισμό, αυτή η προσπάθεια απέτυχε. Και είναι καιρός να βάλουμε τα πράγματα κάτω και να δούμε πώς θα οικοδομήσουμε ένα καινούριο άνθρωπο σε μια καινούρια κοινωνία. Τέτοια θεμέλια παρέχει η Ορθόδοξη πίστη, παρέχει η ζωή της Εκκλησίας όπως βιώθηκε από τους μεγάλους πατέρες της Εκκλησίας, Αγίους και μάρτυρες της πίστεως μας. Μόλις είδαμε ένα βίντεο που μας παραχώρησε συνέντευξη ο πρόεδρος του κινήματος Χριστιανική Δημοκρατία, ο κύριος Μανώλης Μιλιαράκης, και πατέρα Θεόδωρη. Θέλω να μου πείτε, είδε με τις θέσεις και τις τοποθετήσεις, ο οποίος βέβαια κάποιοι από τους οπαδούς έκαναν ενστάσεις γιατί δεν προσκλήθηκαν στο συγκεκριμένο συνέδριο, όμως έπρεπε να έχουν προσκληθεί και άλλα κόμματα, όπως και πολλοί από το χώρο της δεξιάς.
είχαν ενστάσεις, γιατί δεν έγινε ένας διάλογος, όχι με την αριστερά, αλλά με όλα τα κόμματα και γιατί όχι και με τη δεξιά. Όμως εγώ θέλω να θέσω ένα ερώτημα. Ποια είναι η χρειά του διαλόγου μεταξύ της Εκκλησίας και της δεξιάς, όταν ξέρουμε πολύ καλά ότι η θεσμική Εκκλησία ευρίσκεται εκτός δεξιά του υψίστου, ήταν πάντα στήριζε την δεξιά και μάλιστα την ακροδεξιά. Ποια θα ήταν η χρειά αυτού του διαλόγου με ένα κόμμα, ας πούμε, που εξέφραζε τις θέσεις της δεξιάς και της άκρας δεξιάς? Κυρία Μιχαλονάκου, νομίζω πως η τοποθέτηση του κυρίου Μιλιαράκη απαντά και στο ερώτημά σας εν μέρη, θα συμπληρώσω εγώ. Δηλαδή, ας μην θεωρηθεί ότι ο χώρος της δεξιάς είναι αμιγώς φιλοεκκλησιαστικός και ότι υπάρχει ένα κατεστημένο και στις δύο πλευρές το οποίο συνεργάζεται. Υπάρχουν και στο χώρο της δεξιάς εχθρικές δυνάμεις προς την Εκκλησία. Υπάρχουν και στον χώρο του καπιταλισμού. Γι' αυτό είπαμε ότι υπάρχουν πολλές συνιστώσεις, πέρα από τις συνιστώσεις του ΣΥΡΙΖΑ. Από τις πλευράς επομένως αυτής, διότι μέτρα αντιεκκλησιαστικά τα οποία ελήφθησαν την τελευταία 30 ετία δεν ελήφθησαν μόνο εκ μέρους των αριστερών κυβερνήσεων, των κυβερνήσεων του ΠΑΣΟΚ, ελήφθησαν και μέρους κυβερνήσεων της δεξιάς. Επομένως, από τις πλευράς αυτής δεν θεωρώ πως δεν θα υπήρχε χώρος να μετάσχουν και δεξιά κόμματα στο διάλογο και εκεί να επισημανθούν γιατί σε κάποιες φάσεις δεξιά κόμματα πήραν αυτές τις αντιεκκλησιαστικές θέσεις. Να σας πω εγώ ένα παράδειγμα, το θέμα του συμφώνου της συμβιώσεως, που εναντίον του χριστιανικού γάμου, που το πήρε δεξιό κόμμα και πολλά άλλα επίσης κόμματα. Γι' αυτό νομίζω πως είναι πολύ σωστό. Που συμφώνησαν και την ανέγερση τεμένους. Τεμένους και άλλα. Θα μπορούσαν επομένως όλα τα κόμματα. Εγώ δεν ξέρω μόνο ο κύριος Μιλιαράκης αν προσδιορίζει τη χριστιανική δημοκρατία στον χώρο της αριστεράς ή θεωρεί ότι έπρεπε όλα τα κόμματα ανεξαρτήτως τοποθετήσεως. Το αφήνει λίγο μετέωρο αυτό. Λοιπόν, από τις πλευράς αυτής. Έχουμε και κάποια άλλα βίντεο τα οποία θα δούμε. Και θα μπορούσε όντως, δηλαδή αυτό επισημαίνεται και από κριτική που έγινε στο συνέδριο επάνω. Γιατί κάνετε μόνο διάλογο με την αριστερά και δεν κάνετε διάλογο και με τη δεξιά? Γιατί και η δεξιά ευθύνεται για θέσεις εναντίον της Εκκλησίας. Να κληθεί λοιπόν και αυτή σε πολλά θέματα. Να κληθεί λοιπόν και η δεξιά, εκπρόσωποι της δεξιάς, να εκφράσουν τις απόψεις τους. Και στο θέμα του χωρισμού Εκκλησίας και Πολιτείας πρέπει να σας πω, υπάρχουν πολιτικοί δεξιοί, οι οποίοι θα συμφωνήσουν σε μια αναθεώρηση του συντάγματος, κύριε Τριγάζη, για το θέμα Εκκλησίας και Πολιτείας. Λοιπόν, επομένως, σε πολλά συμφωνούν. Και όπως πολύ καλά έλεγε ο ιδρυτής της Χριστιανικής Δημοκρατίας, ο κύριος Ψαρουδάκης, του οποίου τις απόψεις εκφράζει πολύ καλά ο κύριος Μιλιαράκης, και ο καπιταλισμός είναι ηλισμός και ο κομμουνισμός είναι ηλισμός. Από τις πλευράς αυτής και τα δύο κόμματα έχουν προβλήματα με την χριστιανική πολύ καλά το είπατε. Να μας πει όμως ο κύριος Τριγάζης, ο οποίος είναι και διαπρεπής οικονομικός αναλυτής, προσφάτως έγραψε και αυτό βιβλίο «Τίνα is dead», εμπνευσμένος από την... Μην λέτε τώρα αγγλικούς τίτλους και... Όχι, ότι δεν είναι... Ότι ο νεοφιλελευθερισμός... Τίνα πέθανε. Ναι, δηλαδή θέλω να μου πείτε, ναι, ως διαπρεπής οικονομολόγος και διανοητής της αριστεράς, κύριε Τριγάζη, εάν τελικά τι πιστεύετε σε αυτή τη λέλαπα του πελάβνοντος καπιταλισμού και του νεοφιλελευθερισμού σε ένα παγκόσμιο, σε μια, αν θέλετε, εξαθλίωση των μαζών, σε ένα παγκόσμιο τοπίο, τι πιστεύετε ότι μπορεί να γίνει? Τι μπορεί να αλλάξει? Δηλαδή θα έχουμε ρήξη του νεοφιλελευθερισμού? Κοιτάξτε, κυρία Μιχαλονάκου, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι αυτό το σύστημα της νεοφιλελεύθερης παγκοσμιοποίησης δεν είναι μονόδρομος. Αυτό είναι πηγή πολλών δεινών για την ανθρωπότητα και για τη χώρα μας. Και ότι αυτή η πορεία πρέπει να ανατραπεί. Όταν λέμε ανατροπή, αυτό εννοούμε. Να σταματήσουμε αυτή τη λέλαπα, την καταστροφική λέλαπα. Ναι, αλλά ξέρετε, να τη σταματήσουμε πέρα, με όλα αυτά την... Τώρα κοιτάξτε, από εκεί και πέρα σε αυτή την προσπάθεια βεβαίως και υπάρχουν και κινήματα αριστερά μέσα στους κόλπους των διαφόρων εκκλησιών. Να θυμίσω εδώ στους διακεκριμένους κληρικούς που έχουμε ότι στη Λατινική Αμερική, για παράδειγμα, υπάρχει θεολογία της απελευθέρωσης. Όχι, και δεν ήταν μόνο αυτό ότι υπάρχει ιδεολογία της απελευθέρωσης. Και πολλοί κληρικοί έγιναν και υπουργοί εκεί στις αριστερές κυβερνήσεις. Πολλοί λοιπόν στη Λατινική Αμερική
ο κλήρος δεν είχε απλά σε επίπεδο διαμαρτυρίας με την αριστερά. Ναι. Και απευθύνομαι στους Άγιους Πατέρες που έχουμε, αλλά και σε επαναστατικό αγώνα συμμετείχε. Βέβαια. Μα και εδώ στην Ελλάδα, στο ΕΑΜ, δεν είχαμε 2 Μητροπολίτες. Είχαμε το Μητροπολίτη Κοζάνης Ιωακήμ και το Μητροπολίτη Ηλίας τον Αντώνιο. Αλλά ξέρετε, από την... άρα δεν είναι ασύμβατοι οι δρόμοι. Από την άλλη όμως, και είδαμε και το βίντεο στο ξεκίνημα αυτής της εκπομπής του Συμβασμιωτάτου Μητροπολίτου Αιγιαλίας και Καλαβρίτων, ο οποίος από ό,τι διαφαίνεται είναι ο φύλαξ της Εθνικής Μνήμης Εκκλησίας, και λέει ότι στο χώρο της αριστεράς κυνηγήθηκαν, δηλαδή στις χώρες του υπαρκτού, του τέος υπαρκτού σοσιαλισμού, στο χάρτη αν δούμε των χωρών του υπαρκτού σοσιαλισμού, η ρόλη ήταν αντίθετη, ενώ η αριστερά έπαιζε πάντα το ρόλο του καταδιωκόμενου στο δεσποτοκρατικό κατεστημένο. Αντίθετα, αν δούμε το χάρτη των χωρών του τέος υπαρκτού σοσιαλισμού, είναι αντίθετη η ρόλη. Εκεί λοιπόν κυνηγήθηκαν ιερείς, δολοφονήθηκαν, εσφαγιάστησαν, μόνο που η Εκκλησία πρέπει να συγχωρεί, πατέρα. Ασφαλώς. Αλλά κυρία Μιχαλονάκου, μιλάμε τώρα βέβαια για την αριστερά του 21ου αιώνα. Μιλάμε για την αριστερά του εμφυλίου και της κατοχής και του συμμορητού πολέμου κατά την δεξιά, βεβαίως. Για την δεξιά. Είμαστε σε άλλη εποχή, πρέπει να το καταλάβουμε αυτό. Πρέπει να ξεπεράσουμε λοιπόν. Εσείς τι πιστεύετε, κύριε Τριγάζη, ότι η αριστερά έχει ξεπεράσει, παραμένει στις εμφυλιοπολεμικές αγκυλώσεις με την κρατούσα Εκκλησία? Με κανένα τρόπο. Και θέλω να σας πω ότι εμείς, για να καταλήγουμε κιόλας, ναι, εμείς δεσμευόμαστε ως σύγχρονη ριζοσπαστική αριστερά με την Οικουμενική Διακήρυξη των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, η οποία στο άρθρο 18 λέει τα εξής, και αυτό ας το ακούσουν όλοι οι θρησκευόμενοι πολίτες της χώρας μας, όχι μόνο οι χριστιανοί, διότι υπάρχουν θρησκευόμενοι πολίτες και καθολικοί στη χώρα μας και μουσουλμάνοι. Εμείς λοιπόν λέμε το εξής, ότι ταυτιζόμαστε πλήρως με το άρθρο 18 της Οικουμενικής Διακήρυξης των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, που λέει τα εξής: κάθε άτομο έχει το δικαίωμα της ελευθερίας της σκέψης, της συνείδησης και της θρησκείας. Στο δικαίωμα αυτό περιλαμβάνεται η ελευθερία για την αλλαγή της θρησκείας ή πεποιθήσεων, όπως και η ελευθερία να εκδηλώνει κανείς τη θρησκεία του ή τις θρησκευτικές του πεποιθήσεις μόνος ή μαζί με άλλους, δημόσια ή ιδιωτικά, με τη διδασκαλία, την άσκηση που ανέφερε προηγουμένως και ο Πάτερ Θεόδωρος, τη λατρεία και με την τέλεση θρησκευτικών τελετών. Αυτό μας δεσμεύει πλήρως, κυρία Μιχαλονάκου. Σας δεσμεύει, αλλά δεν ακούσατε ερώτηση. Άρθρο 18 της Οικουμενικής Διακήρυξης των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Μπορεί να σας δεσμεύει, αλλά δεν ακούσατε το ερώτημα, ή μάλλον δεν μου απαντήσατε στο ερώτημα που προέβαλα, για όσους φίλους τηλεθεατές δεν το έχουν ακούσει, ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει κατηγορηθεί πλειστάκης ότι αποτελεί όχημα θρησκευτικών, παραθρησκευτικών, αθεϊστών, αγνωστικιστικών, ακτιβιστών που αντιμάχονται την Ορθοδοξία ως στατικό της παράδοσης και του πολιτισμού μας. Όχι, είναι λάθος αυτό. Εσείς δεν εμπνέεστε από το λόγο του γλυκητάτου Ναζωραίου? Εμείς, κυρία Μιχαλονάκου, ό,τι πιστεύουμε και ό,τι επιδιώκουμε είναι κρυστάλλινο. Οι θέσεις μας και οι απόψεις μας δεν υπάρχουν κρυφές ατζέντες στο χώρο του ΣΥΡΙΖΑ, δηλαδή να καλύπτουμε κάποιες άλλες απόψεις και κάποια άλλα. Εμείς έχουμε την ιδεολογία μας, έχουμε το πολιτικό μας πρόγραμμα και με αυτά θέλουμε να μας κρίνουν και οι θρησκευόμενοι πολίτες της χώρας μας. Ας πάμε να δούμε ένα βίντεο πώς σας κρίνουν απόμαχοι πλέον αγωνιστές της αριστεράς από τον ευρύτερο χώρο της εξοκοινοβουλευτικής αριστεράς. Τι λένε? 3 συνταξιούχοι. Τυχαία. Δηλαδή το ρεπορτάζ αυτό δεν είναι στημένο. Τυχαία βρέθηκαν, ενώ είμαστε σε άλλο θέμα. Για να δούμε το βίντεο. Τον βλέπω σαν μια προσπάθεια του Πανεπιστημίου να επηρεαστεί η Εκκλησία από την αριστερά.
Θεωρώ ότι η Εκκλησία από τη συγκεκριμένη αριστερά, όχι από μας, την πατριωτική αριστερά και την μπολσεβίκικη αριστερά, γιατί αυτό είμαστε, αλλά δεν υπάρχει πιθανότητα συμβιβασμού, γιατί σε αυτή τη φάση η συγκεκριμένη αριστερά που τάσσεται υπέρ της παγκοσμιοποίησης είναι σε πλήρη αντίθεση, σε αγεφύρωτη αντίθεση με την Εκκλησία. Είναι σίγουρο πλέον και ο καθένας το καταλαβαίνει ότι η νέα τάξη πραγμάτων, η παγκοσμιοποίηση, εκπορευόμενη απευθείας από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, έχει ξεκινήσει ένα πόλεμο ενάντια στους λαούς σε διάφορους τομείς. Ο ελληνικός λαός καταλαβαίνει ότι όταν προσπαθεί το κατεστημένο να του επιβάλλει τους τρόπους που θα πιστεύει, κάποιο λάκκο έχει φάβα. Το πρόγραμμα το εφαρμόζει τώρα η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι Αμερικάνοι. Και τότε και ο Χίτλερ, οι θρησκείες και ο χριστιανισμός ήταν υποδιωγμό. Και μάλιστα τότε ο Τρότσκι είχε πει πολεμάμε χέρι με τους χριστιανούς ενάντια στις επιθέσεις του Χίτλερ. Σήμερα νομίζουν αυτοί οι αριστεροί ότι μπορούν να στριμώξουν την Εκκλησία και για να επιβάλλουν την αλληλοθρησκεία. Δεν είναι τυχαίο ότι θέλουν να φτιάξουν τζαμιά στη χώρα εδώ μέσα και όλα αυτά. Αυτή η συζήτηση θα βγει εις βάρος τους, της αριστεράς, θα απομονωθεί περισσότερο, όπως έχει απομονωθεί και στο ζήτημα της λαθρομετανάστευσης, που όλο κάνουν τα πάντα, δεν υπάρχει μέρα που να μην κάνουν συγκέντρωση για να μιλάνε, ας πούμε, υπέρ των λαθρομεταναστών, και αυτός έχει απομονώσει. Και απέναντίας έχουν στρώσει τον δρόμο Χρυσή Αυγή. Νομίζω αυτό θα τους βγει σε βάρος τους. Ο λαός δεν μασάει πλέον, τους έχει καταλάβει όλους, και με αυτό που κάνουν θα τους οδηγήσει στην πλήρη διάρρηση και στον αφανισμό. Γιατί αυτή δεν είναι αριστερά, είναι μια ψευτοαριστερά, έχει σαπίσει με το μεδούλι, δεν εκφράζει τον καιρό, ούτε τους λαούς, ούτε τα έθνη, είναι ένα τίποτα. Ένα από τα θέματα που θα συζητηθούν είναι η Βασιλεία του Θεού, λαϊκή εξουσία, χριστιανισμός, μαρξισμός. Είναι έννοιες μη συμβατές ή παράλληλες πορείες Εκκλησίας και αριστεράς? Οι κομμουνιστές, οι πραγματικοί κομμουνιστές, αυτοί που συνεχίζουν το λενινισμό και τον μπολσεβικισμό, γνωρίζουν ποιες είναι οι παραδόσεις της αριστεράς. Η αριστερά δεχόταν μέχρι και τους παπάδες στις γραμμές της, και κάποτε έγινε και αυτό στην Ελλάδα. Πόσοι παπάδες πήγανε μαζί με τον Άρη Βελουχιώτη στο Αντάρτικο? Πάρα πολλοί. Εμπόοι περισσότεροι, εκτός από τα υψηλότερα στρώματα που κατασάνε στην άκρη και συνεργαζόταν με τους Εγγλέζους. Δεν μπορώ να βάλει όρο η αριστερά, οι δυνάμεις που είναι ενταγμένοι σε αυτή να μην πιστεύουν στην ύπαρξη του Θεού και σε μια συγκεκριμένη θρησκεία. Αυτό είναι βλακώδες, και αν βάλει τέτοιο όρο θα χάσει τις δυνάμεις που μπορεί να επηρεάσει. Το γεγονός ότι στρέφονται προς το Θεό είναι αποτέλεσμα ότι υπάρχουν δυνάμεις έξω από αυτούς τους πολίτες που καθορίζουν την τύχη τους. Είχε ξεκινήσει ένας πόλεμος ενάντια στο θρησκευτικό συναίσθημα του ελληνικού λαού όταν το Πασόκ ήταν κυβέρνηση. Το προοδευτικό Πασόκ, μέσα σε πάρα πολλά εισαγωγικά, που υποτίθεται ότι κατήγαγε μια θριαμβευτική νίκη απέναντι στο κατεστημένο, με το ότι οι Έλληνες θα έπαβαν πλέον να αναγράφουν τις ταυτότητές τους ότι πιστεύουν ότι είναι χριστιανοί. Πού έφτασε αυτή τη χώρα και αυτό το λαό, αυτό το προοδευτικό Πασόκ? Και όχι μόνο το Πασόκ, αλλά τότε είχε συνηγορήσει και είχε συναγωνιστεί μαζί με το Πασόκ ενάντια στον ελληνικό λαό πάνω σε αυτό το ζήτημα και ολόκληρη η επίσημη αριστερά τότε. Και τα δύο τη σκέλη. Και το Κομμουνιστικό Κόμμα και ο τωρινός ΣΥΡΙΖΑ. Σε ένα τυπικό ζήτημα που ήταν το ζήτημα της θρησκείας, δώσανε προσοχή, υποτίθεται, ουσιαστικά σκάβανε το λάκκο του και πάνω σε αυτό το ζήτημα, και στα ουσιαστικά ζητήματα
σε όλα τα ουσιαστικά ζητήματα, στο ζήτημα δηλαδή του αν θα επιβιώσει αυτός ο λαός από εδώ και πέρα, έχουν πάει αντάμα με το ντόπιο και το διεθνές κατεστημένο. Αυτά λοιπόν μας είπαν τρεις πρώην αγωνιστές και σήμερα απόμαχοι συνταξιούχοι της αριστεράς, κύριε Τριγάζη. Θέλετε ένα σύντομο σχόλιο να περάσω στον κύριο Ντούσα μετά? Να κάνετε? Όχι, νομίζω ότι πολλά από αυτά που είπαν οι άνθρωποι αυτοί ισχύουν πολλά από αυτά. Μάλιστα. Νομίζω είπανε και πολλές αλήθειες. Είπαν πολλές αλήθειες, αλλά ξέρετε, πάρα πολλοί άνθρωποι, και το συναντάμε στα ρεπορτάζ για αυτό το συνέδριο, μας είπαν το εξής: γιατί αλήθεια, μήπως τελικά από τη μια ο δογματικός λόγος της αριστεράς και η ρητορική της Εκκλησίας παραπέμπουν σε περασμένες έννοιες μεσιανισμού? Εγώ πιστεύω ότι όλοι εξελίσσονται, κυρία Μιχαλονάκου, και η Εκκλησία, νομίζω το βλέπουμε αυτό, ότι αρχίζει να αντιλαμβάνεται τα μηνύματα των καιρών. Η αριστερά βέβαια, η δική μας η αριστερά, είναι μια αριστερά, όπως σας είπα και πριν, του 21ου αιώνα. Μάλιστα. Άρα μια αριστερά που έχει σύγχρονες ριζοσπαστικές αντιλήψεις για την κοινωνία και για τον κόσμο. Και γι' αυτό είναι μια νικηφόρα αριστερά αυτή η αριστερά που εκπροσωπούμε. Η ιστορία θα το αποδείξει αυτό. Βέβαια, ναι, βέβαια. Ο κύριος Ντούσα, σας παρακαλώ, πιστεύετε ότι σε μια εποχή, ζούμε σε έναν αιώνα παγκοσμιοποίησης, τεχνογνωσίας, πληροφορικής, υπάρχει, αν θέλετε, μπορεί να αφήσει ένα περιθώριο ύπαρξης για θρησκευτικά και ιδεολογικά φρονήματα? Κυρία Μιχαλονάκου, δόγματα, συγγνώμη. Η ιστορία επαναλαμβάνεται στις νέες συνθήκες της. Η αριστερά σήμερα τίθεται το μεγάλο ερώτημα: είναι η αριστερά της εργατικής τάξης? Είναι η αριστερά των ανέργων αυτής της χώρας? Είναι η αριστερά των εκατοντάδων χιλιάδων μικρεμπόρων που καταστρέφονται? Ή είναι η αριστερά του κεφαλαίου? Κατά τη γνώμη μου, η σημερινή αριστερά δεν είναι η αριστερά του 21ου αιώνα. Είναι η αριστερά του 19ου αιώνα. Είναι η αριστερά πριν το Μάρξ. Είναι αυτή η φιλανθρωπική αριστερά. Γι' αυτό και αυτή η αριστερά έχει πέσει στο ρόλο της μη κυβερνητικής οργάνωσης των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Έχει πέσει στα αστικά ανθρώπινα δικαιώματα. Σε αυτά τα δικαιώματα που διακήρυξαν οι Ηνωμένες Πολιτείες το 1776 ή που διακηρύχθηκαν στη Γαλλική Επανάσταση, που ήταν μια αστική καπιταλιστική επανάσταση, ή του 1947 στην Αμερικάνικη Ανεξαρτησία, την διακήρυξη, και το 1948 που διάβασε ο κύριος Τριγάζης. Αυτά τα δικαιώματα ένας μαρξιστής, βασικά από αυτά όπως είναι το άρθρο 17 παραδείγματος χάρη, που αφορά το δικαίωμα στην ατομική ιδιοκτησία, τα αντιπαλεύει. Γιατί θεωρεί ότι η ατομική ιδιοκτησία στα μεγάλα μέσα παραγωγής είναι η αιτία της εξαθλίωσης, είναι η αιτία των βίων εκτοπισμών εκατομμυρίων ανθρώπων, είναι οι σύγχρονοι δουλέμποροι που βρίσκονται πίσω από όλα αυτά. Και εδώ είναι, αν θέλετε, και μια κριτική που μπορώ να ασκήσω και στο ρόλο και στη θέση και στην πολιτική της Εκκλησίας. Κοιτάξτε, τι δίδασκε ο Ιησούς? Έβαζε ζήτημα ανατροπής των ταξικών δομών της δολοκτητικής κοινωνίας στην εποχή του? Με φιλανθρωπίες και με ελεημοσύνες θα προχωρήσουμε? Θα μπορεί πόσους, όπως λέει και ο Μπρέχτ, πόσους άστεγους, πόσους άνεργους μπορείς να τακτοποιήσεις, να στεγάσεις, να βρεις δουλειά? Είπαμε σαν λαός να στεγάσουμε, και η αριστερά συμβάλλει σε αυτό, στο να δεχτούμε μερικές χιλιάδες ανθρώπους που είναι πολιτικοί πρόσφυγες, που κινδυνεύουν στην πατρίδα τους. Ο Μάρξ, ειδικότερα τους κομμουνιστές πολιτικούς πρόσφυγες, έβγαινε μπροστά και τους προστάτευε, τους έδωνε πολιτικό άσυλο, χαρτιά. Όμως τα εκατομμύρια των εισαγόμενων εργατών που φέρνει το πανούργο κεφάλαιο για να τους χρησιμοποιήσει ενάντια στους ντόπιους εργάτες και τις κατακτήσεις για τις οποίες χύθηκαν αίμα αιώνων,
Αυτή είναι η πανούργα αστική τάξη, λοιπόν, έπρεπε να αποκαλυφθεί και πρέπει να αποκαλυφθεί. Δυστυχώς όμως και η ηγεσία της Εκκλησίας και η ηγεσία της αριστεράς, Κουκουέ, ΣΥΡΙΖΑ, Ανταρσία, δεν είναι σήμερα μαρξιστικές. Είναι αντιμαρξιστικές. Να περάσω στον κύριο Τριγάζη και μετά στους Άγιους Πατέρες που έχουμε σήμερα και είναι τιμή μας, τους έχουμε καλέσει, ότι προηγήθηκε, κύριε Τριγάζη, της καπιταλιστικής κρίσης η μεταμαρξιστική εποχή. Και αν θέλετε, μήπως το τριαδικό αυτό δόγμα της αριστεράς, ένα κόμμα, ένας Λένιν, ένας ο Λένιν, ένας ο Στάλιν, σηματοδοτεί μια εποχή αντιφάσεων και η θρησκεία ήταν τελικά το όπιο του λαού? Κοιτάξτε, καταρχάς δεν είναι αυτή η εικόνα της αριστεράς διαχρονικά που περιγράψατε. Υπήρχαν στη διαδρομή της ιστορίας πολλές αριστερές. Και ξέρετε ότι όλες οι επαναστάσεις που έγιναν στον 20ο αιώνα δεν ήταν όμοιες καμία. Και η Οκτωβριανή Επανάσταση δεν ήταν μια μονολιθική επανάσταση. Ήταν ένας συνασπισμός που έκανε πράξη την Οκτωβριανή Επανάσταση. Όπως και η Κινέζικη Επανάσταση ήταν μια άλλη επανάσταση. Και η Κουβανέζικη τότε δεν την οργάνωσε κανένα κόμμα την κομμουνιστικό, την Κουβανέζικη Επανάσταση. Κάθε επανάσταση, επομένως, και κάθε αλλαγή και κάθε εποχή έχει τα δικά της χαρακτηριστικά. Και όταν μιλάμε εμείς για μια αριστερά του 21ου αιώνα, μιλάμε για μια αριστερά που έχει σαν κύριο στόχο της πρώτα απ' όλα να παλέψει την νεοφιλελεύθερη παγκοσμιοποίηση που σήμερα... Που δεν είναι μονόδρομος. Δεν είναι μονόδρομος σε καμιά περίπτωση. Και επειδή δεν θέλω να τελειώσει αυτή η εκπομπή χωρίς να πω δύο λόγια... Παρακαλώ, δεν έχουμε χρόνο, θα περάσει στον πατέρα, δεν έχουμε χρόνο. Να πω για τον Οικουμενικό Πατριάρχη Βαρθολομαίο, ο οποίος έχει αναλάβει πολύ σημαντικές πρωτοβουλίες για τα παγκόσμια προβλήματα. Και διαθρησκιακό διάλογο έχει οργανώσει. Και αυτός είναι παράδειγμα, νομίζω, και για τη δική μας εκκλησία. Σε μια άλλη εκπομπή, διότι ο Οικουμενικός Πατριάρχης κατηγορείται από κάποιες συνιστώσεις της ιεραρχίας και της εκκλησίας μας και για οικουμενισμό. Κύριε Τριγάζη, θα περάσω λοιπόν στον πατέρα Σαράντη Σαράντο και κλείνοντας θέλω το κοινωνικό μήνυμα να στείλετε στο Πίμνιον. Και ποιος πρέπει να είναι ο ρόλος της Εκκλησίας, πατέρα? Να είναι μια στρατευμένη κοινωνική εκκλησία. Πρέπει να γίνει αυτή η αλλαγή. Να αναδειχθεί ο κοινωνικός ρόλος και πνευματικός εκκλησίας. Γιατί έχουμε λαϊκή εξουσία, η Βασιλεία του Θεού. Είναι δογματικές αναφορές, αν θέλετε, εμπλουτισμένες με λαϊκά σύμβολα, αγώνα και πίστης. Ή τελικά, και να κλείσουμε με αυτό, μήπως η Ορθοδοξία είναι η σύγχρονη μαρτυρία και ένα απόσπαστο κομμάτι της εθνικής κληρονομιάς και της πολιτιστικής μας παράδοσης? Θρηνώ και οδύρωμαι για ό,τι συμβαίνει σήμερα στην πατρίδα μας. Τα τρία μεγάλα κόμματα, μη εξεγερωμένων των υπολείπων, αφήνουν την πατρίδα μας δούλη των ξένων συμφερόντων και η χώρα μας ήδη είναι εκποιημένη στους ξένους κατακτητές. Εκφέρεται πάντα ένα δημόσιο λόγο κατά των παγκοσμιοποιητών και της νέας τάξης πραγμάτων. Εμείς δεν απογοητευόμαστε, κάνουμε αυτό που πρέπει. Σας είπα 180-200 μερίδες κάθε μέρα, δεν πετάμε στα σύννεφα, δεν λέμε θεωρίες, όμως μετά από τις μερίδες αυτές καλούμε το λαό μας σε μετάνοια, ο καθένας να λογιστεί το μερίδιο της ευθύνης εκεί που φτάσαμε, να γίνουν πιο πιστοί, να αναφέρονται στον Κύριο, να έρχονται στη Θεία Λειτουργία που είναι ένωση του ουρανού και της γης και κάθοδος του Κυρίου μας σε κάθε Θεία Λειτουργία, και μέσα από αυτήν την ελπίδα της παρουσίας του Κυρίου να έρθει κάποια λύτρωση. Παρακαλώ, πατέρα Θεόδωρε, εσύ. Κύριε Μιχαλονάκου, εγώ τελειώνοντας θέλω να πω ότι επειδή πολλές φορές έγινε λόγος για δύο πλευρές
εκκλησία και αριστερά. Μάλιστα. Και για δογματισμό και στις δύο πλευρές. Δογματισμό και αφορισμό. Θέλω να κάνω την εξής διαφοροποίηση. Δογματικές θέσεις μπορεί να καταλογίσει κανένας σε ανθρώπινες φιλοσοφίες, σε ανθρώπινα κινήματα, οι οποίες δογματικές θέσεις ανατρέπονται γιατί είναι ανθρώπινα επινοήματα. Έρχονται άλλες εποχές οι οποίες θα ανατρέπουν. Όχι, απλά θέλω να πω, πατέρα, να κάνω μια διασαφήνιση, θα στώσω να ολοκληρώσετε. Μήπως πρέπει η Εκκλησία να μπει, αν θέλετε, δεν έχει κατέβει στο σταυροδρόμι του πόνου, στο μετερίζει εκεί της διαμαρτυρίας. Μήπως πρέπει να γίνει πιο μαχόμενοι κοινωνικά και στρατευμένοι. Συμφωνώ απολύτως, διότι πολλοί από τους πατέρες της Εκκλησίας ήταν όντως κοινωνικοί εργάτες, κοινωνικοί μαχητές και τα έχουν βάλει με την Εκκλησία. Αλλά ο λόγος της Εκκλησίας δεν είναι λόγος ανθρώπινος, είναι λόγος θεϊκός. Και ως θεϊκός λόγος, ως θεανθρώπινος λόγος, έχει διαχρονική ισχύ. Επομένως δεν είναι το ίδιο ο δογματισμός των κομμάτων της αριστεράς κτλ. Ο οποίος ανατρέπεται και αλλάζει. Βλέπετε τι έχει γίνει με Στάλιν, με Λένιν κτλ. Ο λόγος του Ιησού, του γλυκητάτου, όπως είπατε, ισχύει πάντοτε. Η ότα εν ή μία κεραία, διότι είναι θεϊκός λόγος και όχι ανθρώπινος λόγος. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους. Ήταν μεγάλη τιμή που σας είχαμε, πατέρα Θεόδωρε Ζήση, κύριε Τριγάζη, πατέρα Σαράντο και κύριε Ντούσα. Σας ευχαριστώ όλους πολύ. Κυρίες και κύριοι, μήπως τελικά η θρησκεία μας είναι το όπιο του λαού στην μεταμαρξιστική εποχή, μήπως τελικώς το όπιο του λαού είναι, αν θέλετε, αυτή η δικτατορία, η άγρια δικτατορία των αγορών, των οικονομικών δολοφόνων. Μήπως τελικά ο πραγματικός εχθρός δεν είναι ο μαρξισμός, αλλά είναι ο μαμονάς. Τα συμπεράσματα δικά σας. Καλή σας μέρα.